Ready? Καλησπέρα σας. Η Πρωτοβουλία Αλληλεγγύης στην Παλαιστίνη του Πανεπιστημίου Αιγαίου είναι μια συλλογικότητα που έχει ξεκινήσει μετά τον πόλεμο, τον γενοκτονικό πόλεμο του Ισραήλ. Πιο κοντά στο στόμα. Μετά τον Οκτώβριο του 23 και το ξεκίνημα του πολέμου του Ισραήλ στη Γάζα, και ήταν μια προσπάθεια από κάποιους ανθρώπους της Μυτιλήνης να δημιουργήσουν κάποιες δράσεις να μπορέσει να υπάρχει ορατότητα σε όλη αυτή την κατάσταση που συμβαίνει. Γίνανε κάποιες προβολές ταινιών, έχουν γίνει διαμαρτυρίες, κάποιες πορείες όταν τα γεγονότα ήταν επίγοντα και έπρεπε να έχουμε κάποια αντανακλαστικά, αλλά σήμερα ξεκινάμε μία σειρά, ελπίζουμε, εκδηλώσεων που έχει να κάνει με το να δημιουργηθεί ένας κοινωνικός χώρος ο οποίος μπορεί να δώσει μία ενέργεια, μία κοινωνική ενέργεια στο ζήτημα και της Παλαιστίνης, αλλά και στο ζήτημα του πολέμου γενικότερα, με απότερο σκοπό να δημιουργηθεί ένα αντιπολεμικό μέτωπο και στην τοπική κοινωνία, και υποσχόμαστε ότι και στο επόμενο διάστημα θα έχουμε κάποιες αντίστοιχες εκδηλώσεις. Σήμερα είμαστε εδώ με αφορμή το βιβλίο του Ιλάν Παπέ, «Μικρή ιστορία της σύγκρουσης Ισραήλ-Παλαιστίνης», το οποίο μπορείτε και να το προμηθευτείτε από το τραπεζάκι εδώ δεξιά μας, στο οποίο συμπυκνώνεται η δημιουργία του κράτους, του σιωνιστικού κράτους του Ισραήλ, και ο τρόπος με τον οποίο απεικιοκρατική επέκτασή του προσπαθεί να διώξει τους Παλαιστινίους από την περιοχή και να δημιουργήσει ένα τετελεσμένο γεωπολιτικό στην περιοχή, το οποίο εκβάλλει στους πολέμους που ζούμε αλλεπάλληλα αυτή την εποχή. Με αφορμή λοιπόν τον Ιλάν Παπέ και το βιβλίο του, το οποίο γράφτηκε το 2024, μέσα στον πόλεμο, ξεκινάμε αυτή την εκδήλωση και ο φίλος ο Πέτρος από την Πρωτοβουλία θα μας δώσει τα κύρια στοιχεία του βιβλίου και τα κύρια σημεία στα οποία μπορούμε να επικεντρώσουμε την κουβέντα μας. Θα ήθελα να ευχαριστήσω το Δήμο Μυτιλήνης που μας παρήχε το χώρο, τη Δημαρχία Πολιτισμού, την κυρία Χιωτέλη, και τεχνικά μας βοήθησε ο κύριος Αγκοπιάν για να μπορούμε να δημιουργήσουμε αυτή την εκδήλωση. Θα θέλαμε επίσης να ευχαριστήσουμε τις εκδόσεις Σάλτο που έχουν εκδώσει το βιβλίο και μας έχουν στείλει και κάποια άλλα αντίτυπα εκτός από το συγκεκριμένο βιβλίο, τα οποία μπορείτε να προμηθευτείτε από το τραπεζάκι. Ελπίζουμε ότι αυτή η εκδήλωση θα αποτελέσει το έναυσμα για μια κινητοποίηση και μια ενεργοποίηση των πολιτών στη Μυτιλήνη, που θα μας δώσει τη δημιουργία ενός κοινωνικού χώρου που θα έχει μια μετοπική αντίδραση σε όλο αυτό το οποίο συμβαίνει. Θα ξεκινήσει ο Πέτρος. Το μεταφραστή τον ψέχασε. Υπομονή. Θα ξεκινήσει ο Πέτρος με το βιβλίο και την παρουσίαση του βιβλίου και έπεται συνέχεια. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστούμε που είστε εδώ σήμερα. Είναι σημαντικό να είμαστε εδώ σήμερα. Είναι σημαντικό να διαβάζουμε βιβλία σαν και αυτό του Ιλάν Παπέ, «Μικρή ιστορία σύγκρουσης Ισραήλ-Παλαιστίνης». Και είναι σημαντικό διότι είναι σημαντικό να μην ξεχνάμε την Παλαιστίνη. Στα πλαίσια λοιπόν αυτής της περίοδου των τελευταίων μηνών, ετών, όπου έχουμε μια παγκόσμια πολιτική αναταραχή συνεχή, ξεκινάμε με πριν κάποιους μήνες τον Μαδούρο να παγάγεται από τον Τραμπ στη Βενεζουέλα. Συνεχίζουμε με τις υπερελιστικές απειλές για την Γρυλανδία. Συνεχίζουμε στο τώρα με μια κατάσταση στο Ιράν, με βόμβες να πέφτουν σε σχολεία και νοσοκομεία τόσο στο Νότιο Λίβανο όσο και στο Ιράν. Σε όλα αυτά τα πλαίσια λοιπόν της παγκόσμιας αναταραχής και με τα
δικά μας ο καθένας προβλήματά του, οικονομικής φύσεως και εδώ εσωτερικά στην Ελλάδα. Είναι λογικό να τερκοταχθήνεται το κεφάλι μας, ο νους μας από την Παλαιστίνη και να ξεχνιόμαστε. Αυτό δεν πρέπει να γίνεται και είναι δύο, στο δικό μου κεφάλι τουλάχιστον, οι λόγοι για τους οποίους δεν πρέπει να ξεχνάμε την Παλαιστίνη. Ο πρώτος έχει να κάνει με το γεγονός ότι ακόμα και οι ιμπεριαλιστικές πρακτικές και στρατηγικές των ΗΠΑ και του σιωνιστικού καθεστώτος στην Μέση Ανατολή ξεκινάνε με αφετηρία την ίδια την Παλαιστίνη και συγκεκριμένα την ίδια τη Γάζα. Επομένως, τόσο αυτές οι ιμπεριαλιστικές πρακτικές που αφορούν τη Μέση Ανατολή και την προσπάθεια των ΗΠΑ και του Ισραήλ να αλλάξουν στην ουσία το χάρτη αυτής, όσο όμως και η προσπάθεια για αντίσταση σε αυτές τις πρακτικές ξεκινάνε μέσα από την Παλαιστίνη. Και όντως η προσπάθεια αντίστασης ξεκινάει από εκεί, αντίσταση σε αυτές τις ιμπεριαλιστικές πρακτικές ξεκινάει από εκεί και η ελπίδα ξεκινάει από εκεί και αυτό στο δικό μου κεφάλι είναι κάπως αυτονόητο από τη στιγμή που μιλάμε για 100 χρόνια εθνοκαθαρτικών πρακτικών, αλλά ταυτόχρονα μιλάμε και για 100 χρόνια αντίστασης, ένοπλης αντίστασης, για 100 χρόνια διατήρησης της Παλαιστινιακής ταυτότητας, 100 χρόνια που βαστάνε οι Παλαιστίνοι, αντέχουν και συνεχίζουν να αντέχουν. Και ο δεύτερος λόγος για τον οποίο δεν πρέπει να ξεχνάμε την Παλαιστίνη είναι αυτό που ονόμασαν οι Παλαιστίνοι μετά την Νάκμπα, μετά την καταστροφή που ξεκίνησε θεωρητικά το 1948. Είναι αυτό που ονομάτισαν ήδη Al-Nakba al-Mustamira, γενοκτονία εν εξελίξη. Η γενοκτονία δεν είναι κάτι που ξεκίνησε το 1948. Η εθνοκάθαρση είχε τις καταβολές της σε θεωρητικό υπόβαθρο από τα τέλη του 19ου αιώνα και άρχισε να λαμβάνει σάρκα και οστά ήδη από τη δεκαετία του 1920 με εκτοπισμούς και συνεχίζεται μέχρι και σήμερα. Είναι κάτι συνεχιζόμενο. Μετά την έξαρση της γενοκτονίας από το 1923 και μετά από την 7η Οκτώβρη, μιλάμε για πάνω από 70.000 νεκρούς Παλαιστίνιους, που σχεδόν το 1 τρίτο αυτών είναι παιδιά. Επομένως, η γενοκτονία συνεχίζεται, είναι υπαρκτή, είναι τώρα, κάθε μέρα γίνεται γενοκτονία και συνεχίζεται η γενοκτονία. Εγώ θέλω να κάνω μια αναφορά σε 2-3 αναλύσεις του Ιλάν Παπέ, οι οποίες εμένα μου φάνηκαν κάπως ενδιαφέρουσες. Θέλω να πω βέβαια ότι, για να πενέψουμε για το βιβλίο, ότι θεωρώ ότι είναι ένα πολύ άρτιο επιστημονικά, ιστορικά έργο. Έχει μέσα εννοείται πολιτικό σχολιασμό του Ιλάν Παπέ, αλλά πρόκειται για ένα έργο με αρκετά συμπυκνωμένη πληροφορία, που μας πηγαίνει με το χέρι ήδη από τα τέλη του 19ου αιώνα και τη γέννηση του εβραϊκού σιωνισμού, μας πηγαίνει μέσα στην διακήρυξη Μπάλφορ του 1917 και τις πρώτες με μεγάλους αριθμούς μετακινήσεις Εβραίων στα ιστορικά εδάφη της Παλαιστίνης, μας πηγαίνει μέσα στην Νάκμπα, στον πόλεμο των 6 ημερών, μας φτάνει στις επόμενες διπλωματικές προσπάθειες του Όσλο και καταλήγει στις 2 Ιντιφάντα και φτάνει μέχρι και στο σήμερα και στον τρόπο με τον οποίο σήμερα γίνεται η αντίσταση. Επομένως, το πρώτο σημείο για το οποίο εγώ ένιωσα την ανάγκη να μιλήσω έχει να κάνει με το σιωνισμό καθεαυτό, τη γέννηση του σιωνισμού και το πώς αυτός μεταξελίχθηκε στην πορεία στην ουσία στην επικιστική απεικιοκρατία την οποία βιώνουμε αυτή τη στιγμή. Το πρώτο σημείο εντυπωσιασμού είναι ότι και πάλι ο δυτικός λευκός χριστιανός έχει βάλει το χεράκι του. Τι θέλω να πω, ότι ο σιωνισμός στην αρχή κάνει μια ανάλυση ο Ιλάν Παπέ, διαφοροποιώντας σε εβραϊκό και χριστιανικό σιωνισμό. Ο σιωνισμός γεννήθηκε ως χριστιανικός σιωνισμός. Στα μέσα του 16ου αιώνα ήταν οι Ευαγγελικοί χριστιανοί, οι οποίοι αναλύοντας, ερμηνεύοντας την Παλαιά Διαθήκη με έναν τρόπο βάσει του οποίου θεώρησαν ότι για να επέλθει η Ανάσταση νεκρών, για να επέλθει η Δευτέρα Παρουσία, πρέπει να υλοποιηθεί η υπόσχεση του Θεού στον εκλεκτό λαό του, στον εβραϊκό λαό, δηλαδή να τους παρασχεθεί τα ιστορικά εδάφη της Παλαιστίνης. Προφανώς, στη συνέχεια, καθώς κύλησαν οι αιώνες, από τα τέλη του 19ου και στις αρχές του 20ου αιώνα, υπήρξε και η ανάγκη των Εβραίων να διασωθούν, να επιβιώσουν από τον αντισημιτισμό, από τα πογκρόμ που τρώγανε και στην τσαρική Ρωσική Αυτοκρατορία στα 1880 και στην Κεντρική Ευρώπη και μετά εννοείται στο Ολοκαύτωμα και στην Χιτλερική Ναζιστική Γερμανία τη δεκαετία του 30. Ωστόσο, όλο αυτό αγκαλιάστηκε από πληθώρα ανθρώπων, δυτικών, των οποίων διόλου καλοπροαίρετη δεν ήταν η πρόθεση. Και μιλάει και σε συνεντεύξεις του Ιλάν Παπέ, μιλάει και μέσα στο βιβλίο αυτό, για κάποιες συγκεκριμένες κατηγορίες ανθρώπων. Αναφέρεται καταρχάς αυτονόητα στους ιμπεριαλιστές της εποχής. Μιλάμε για τη μεγάλη ιμπεριαλιστική δύναμη της εποχής, τη Μεγάλη Βρετανία και την Αυτοκρατορία της. Θέλανε οι Βρετανοί να έχουν ένα προπύργιο στρατηγικό στη Μέση Ανατολή.
Μιλάει επίσης για τους καπιταλιστές της εποχής που βλέπανε σε αυτό το ιμπεριαλιστικό προπύργιο οικονομικά ωφέλη και συμφέροντα, μια μεγάλη απέραντη αγορά που ανοίγεται στην Ασία, έχοντας εκεί πέρα ένα δικό τους προπύργιο. Αναφέρεται βέβαια και στο κομμάτι του αντισημιτισμού, δηλαδή της ανάγκης να σωθούν οι Εβραίοι από το ολοκαύτωμα, το οποίο όμως αγκαλιάστηκε πάλι με οικονομικά ωφέλη. Δηλαδή υπήρχαν στο Λονδίνο την εποχή εκεί στα 1980-90 και στις πρώτες δεκαετίες του 20ου αιώνα υπήρχαν Αγγλοεβραίοι αριστοκράτες, οι οποίοι θεωρούσαν ότι δεν θέλανε το σιωνισμό, θέλανε να δοθεί έδαφος στους Εβραίους στη Μέση Ανατολή, διότι πίστευαν οι ίδιοι ότι αν όσοι Εβραίοι φεύγαν από τα πογκρόμ της Ρωσίας και της Κεντρικής Ευρώπης φτάναν στο Λονδίνο, θα φέρουν μαζί τους ρατσισμό, αντισημιτισμό, το οποίο θα έβλαπτε και τους ίδιους και την δικιά τους ταξικά ανώτερη και οικονομικά ωφέλιμη θέση. Επομένως, βλέπουμε ότι υπάρχουν κίνητρα των Δυτικών γύρω από τον σιωνισμό. Δεν είναι απλώς η σωτηρία των Εβραίων ο αυτός σκοπός. Και βλέπουμε ότι υπήρχαν κίνητρα να δημιουργηθεί ένα Ισραηλινό κράτος, ένα μεγάλο Ισραήλ, το οποίο θα βόλευε τα δικά τους συμφέροντα, χτίζοντας έτσι μια επικιστική εν τέλει απεικιοκρατία. Το δεύτερο σημείο στο οποίο στάθηκα εγώ είναι αυτή η ίδια η επικιστική απεικιοκρατία. Κάνει μια ανάλυση, και άλλοι αναλυτές, και ο Ιλάν Παπέ, κάνουν μια ανάλυση σχετικά με την διαφορά της επικιστικής απεικιοκρατίας σε σχέση με μια κλασική απεικιοκρατία. Σε αυτό το σημείο, δηλαδή, θέλω να σας διαβάσω ένα αποσπασματάκι μέσα από τον Ιλάν Παπέ για να προσπαθήσουμε να καταλάβουμε τι είναι αυτή η διαφορά, τι είναι αυτή η επικιστική απεικιοκρατία και γιατί είναι διαφορετική. Γράφει ο Ιλάν: η επανειλημμένη χρήση μεθόδων εθνοκάθαρσης από το Ισραήλ κατά των Παλαιστίνιων οδήγησε πολλούς μελετητές να το χαρακτηρίσουν ως μια επικιστική απεικιοκρατική κοινωνία. Όπως έχουν υποστηρίξει οι μελετητές της επικιστικής απεικιοκρατίας, η απεικιοκρατία δεν είναι ένα εφάπαξ γεγονός ή απλή κατάκτηση γης, αλλά μια διαρκής δομή που διευκολύνει την απαλωτρίωση για όσο διάστημα το σχέδιο των επικιστών απεικιοκρατών είναι ζωντανό. Ο γηγενής πληθυσμός πρέπει να παραμένει σε υποτελή θέση μέχρι ότου η αυτόχθονη κοινωνία καταστραφεί, με θάνατο ή με εκτόπιση. Βλέπουμε δηλαδή ότι, σε αντίθεση με μια κλασική απεικιοκρατία, στην οποία έχουμε υπηκόους, δουλικούς υπηκόους που εξυπηρετούν τα ωφέλη μας οικονομικά, στη συγκεκριμένη περίπτωση η επικιστική απεικιοκρατία των σιωνιστών αυτό που κάνει είναι να πηγαίνει στα εδάφη, να τα επικίζει και ταυτόχρονα να αυξάνει το δικό της πληθυσμό σε βάρος του γηγενούς πληθυσμού και να εκτοπίζει το γηγενή πληθυσμό. Ο στόχος δεν είναι απλώς να κατακτήσουμε γη, ο στόχος είναι να φτάσουμε εκεί πέρα και με σφαγές και με εκτοπισμό, δηλαδή πρακτικά με τα συστατικά στοιχεία της εθνοκάθαρσης, να διώξουμε τον ντόπιο πληθυσμό. Και υπήρχαν διάφορα χαρακτηριστικά, διάφορα στοιχεία, τα οποία αξιοποιήθηκαν από τους σιωνιστές, προκειμένου να είναι επιτυχημένη αυτή η επικιστική απεικιοκρατία. Τέτοια είναι, για παράδειγμα, πρώτον η συνεργατική σχέση με τους Βρετανούς. Οι Βρετανοί ήταν αυτοί οι οποίοι βοήθησαν τους σιωνιστές μέσω νομοσχεδίων σχετικών με τη γη. Υπήρχε μια κατάσταση στην Οθωμανική Αυτοκρατορία τα 19ο αιώνα, στην οποία η Οθωμανική Αυτοκρατορία απαγορευόταν να υπάρχει ιδιωτική γη. Από τα 1850 κάτι και έπειτα οι Οθωμανοί επέτρεψαν την ιδιοκτησία γης, η οποία όμως διατηρούσε, σε κάθε περίπτωση η αλλαγή του νόμου υπήρχε δυνατότητα για ιδιοκτησία γης, αλλά διατηρούταν η Οθωμανική παράδοση. Δηλαδή, ο ιδιοκτήτης της γης θα λάμβανε τα οικονομικά ωφέλη από τους ντόπιους, από τους κατοίκους των χωριών που βρίσκονταν στη γη την οποία είχε αγοράσει. Δεν είχε δύναμη πάνω τους όμως. Αντί να παίρνει η Οθωμανική Αυτοκρατορία το φόρο, θα τον έπαιρνε αυτός. Οι κάτοικοι δεν μπορούσαν να μετακινηθούν. Αυτά είναι η Οθωμανική παράδοση. Τα νομοθετήματα των Βρετανών το 1920, τη δεκαετία εκείνη, βοήθησαν τους Εβραίους να αποκτήσουν παραπάνω γη και τους βοήθησαν να υλοποιήσουν, με λίγα λόγια, αυτή την εθνοκάθαρση, δηλαδή τον εκτοπισμό των ντόπιων. Δεν είναι τυχαίο, μάλιστα, και η στρατηγική των επικισμών. Ποιους επικισμούς θα πάρουμε, πού θα επικίσουμε. Επικίσαν στοχευμένα οι σιωνιστές καταστρέφοντας πανάρχαιους παλαιστινιακούς οικισμούς, προκειμένου να προσπαθήσουν να αποκόψουν όσο γίνεται τους Παλαιστίνους από την εθνική τους ταυτότητα. Ενώ δεν είναι τυχαίο ότι ακόμα και μετά τον πόλεμο των 6 ημερών, το 1967, που προτάθηκε η Ιορδανική επιλογή, δηλαδή ένα μοίρασμα της δυτικής όχθης ανάμεσα σε Ιορδανούς και Ισραηλινούς, ενώ το αρχικό σχέδιο του σιωνιστικού κράτους ήταν να αποκτηθούν από το Ισραήλ συγκεκριμένες περιοχές που δεν είχαν μεγάλο πληθυσμό Παλαιστινίων, αυτό στην πράξη δεν έγινε ποτέ. Οι έπικοι πήγανε και κατά βούληση πέρανε βάσει θρησκευτικών κριτηρίων, περιοχές που θεωρούνταν πιο ιερές στη θρησκεία, βάσει
κριτηρίων να εκτοπίσουμε όσο περισσότερους Παλαιστίνιους γίνεται, επικίσανε σε περιοχές με πάρα πολύ μεγάλο πληθυσμό Παλαιστινίων, ακόμα και τότε, μετά το 1967. Ένα άλλο στοιχείο που καθιστά την απεικιοκρατία, την επικιστική απεικιοκρατία αποτελεσματική, είναι εννοείται και η διαχείριση των προσφύγων. Οι πρόσφυγες ποτέ δεν γύρισαν ουσιαστικά. Όσοι Παλαιστίνοι πρόσφυγες μετά την Νάκμπα το 1948 και μετά τον πόλεμο των 6 ημερών το 1967 φύγανε και βρίσκονταν σε καταβλισμούς σε Λίβανο, σε Συρία, σε Ιορδανία, όλοι αυτοί δεν κατάφεραν ποτέ να επιστρέψουν πίσω. Και φρόντισαν οι σιωνιστές να αποκοπούν όσο δυνατόν περισσότερο γίνεται από τα πάτρια εδάφη τους. Αυτό το πετυχαίνει βέβαια το να μην επιστρέψουν οι πρόσφυγες, το πετυχαίνει το Ισραήλ και με διπλωματικούς όρους. Γιατί φτάνουμε, ας πούμε, κάποια στιγμή έχοντας την Νάκμπα, την καταστροφή, τη γέννηση του κράτους του Ισραήλ. Μετά την Νάκμπα συζητιέται, πριν την Νάκμπα, στην διάρκεια που προσπαθούσαν να δημιουργήσουν κράτος Ισραηλινοί, μιλάμε για μια εδαφική περιφέρεια του 57% της ιστορικής Παλαιστίνης, η οποία θα άνοικε στο μελλοντικό κράτος του Ισραήλ. Αυτό το 57%, έχοντας φτάσει μετά από καμιά 20ετία στον πόλεμο των 6 ημερών με νικητή το Ισραήλ, σταματάει να υφίσταται. Πλέον μετά το 1967 μιλάμε μόνο για τη Δυτική Όχθη και μόνο για τη Γάζα. Μόνο για τη διαχείριση αυτών των εδαφών. Ακόμα και έπειτα, με τις διπλωματικές προσπάθειες που έχουν γίνει, με το Όσλο του 1995 και του 1997, σταματάμε καν να συζητάμε για Γάζα και Δυτική Όχθη. Συζητάμε απλώς για διαχωρισμό, ας πούμε, της Δυτικής Όχθης σε εδαφικές ζώνες. Βλέπουμε δηλαδή μια ρεφορμίστικη ανταπόκριση του ΟΗΕ όσο περνάνε τα χρόνια, η οποία οφείλεται προφανώς σε δημιουργία εκ μέρους του Ισραήλ τετελεσμένων επί του εδάφους. Κατακτάμε παραπάνω γη, πλέον μιλάμε με άλλους διπλωματικούς όρους, έχουμε κερδίσει αυτή τη γη. Επομένως, χάνει τη δυνατότητα να ξανασυζητήσουμε για τα εδάφη του 1948. Ένα τελευταίο στοιχείο περί επικιστικής απεικιοκρατίας έχει να κάνει και με την προπαγάνδα που δημιουργήθηκε τότε, την προσπάθεια εξοραϊσμού της εθνοκάθαρσης. Θα αναφέρω και εδώ πέρα ένα αποσπασματάκι του Ιλάν. Πράγματι, ας πούμε, καταφέρανε να εξοραίζουν τις εθνοκαθαρτικές πρακτικές τους και το καταφέρανε και μέσω της τέχνης και μέσω των πολιτιστικών στοιχείων, τα οποία κλέψανε πολλές φορές ή απλά αποφάσισαν ότι δεν υπήρχαν ποτέ τα πολιτιστικά στοιχεία των Παλαιστινίων, των γηγενών. Στην ουσία, οι σιωνιστές αναφέρουν ότι φτάσαμε και από τώρα που φτάσαμε ξεκινάει η ιστορία. Δεν υπήρχε ιστορία πιο πριν. Αναφέρει ο Ιλάν Παπέ. Οι έπικοι εξαλείφουν την ίδια ιστορία των ηθαγενών κοινωνιών, χρονολογώντας την από τότε που οι ίδιοι πρωτοήρθαν. Πολύ παλιά έθιμα εξαφανίζονται και παραδοσιακά φαγητά παρουσιάζονται ως δικά τους. Για να το πούμε απλά, η γη δεν είναι άδεια και έτσι οι έπικοι την αδειάζουν. Αυτές οι ενέργειες δεν λαμβάνουν χώρα εν κενό. Πριν από τέτοιες πράξεις εθνοκάθαρσης και γενοκτονίας και κατά τη διάρκεια τους, οι έπικοι οικοδομούν μια ιδεολογική δικαιολογία, κατασκευάζουν μια συνένεση. Γράφουν για τις προθέσεις τους, μερικές φορές άμεσα και κάποιες φορές πολύ πιο συγκαλυμμένα. Μπορούμε να το δούμε αυτό σε φαινομενικά αθώα μέσα, όπως η ζωγραφική. Οι πρώτοι σιωνιστές ζωγράφοι απεικόνιζαν το τοπίο της μελλοντικής τους πατρίδας, χωρίς να υπάρχουν σε αυτό παλαιστινιακά χωριά. Τα χωριά παραμόρφωναν την πραγματικότητα, όπως την φαντάζονταν οι σιωνιστές. Οπότε έπρεπε να φύγουν. Ένα τελευταίο, γιατί τώρα σας μιλάω τόση ώρα για το πόσο αποτελεσματική ήταν η επικιστική απεικιοκρατία, πόσο αποτελεσματικές ήταν οι πράξεις εθνοκάθαρσης. Ήταν δυστυχώς, δεν θέλω να μας μαυρίσω, διότι νιώθω ότι μέσα σε αυτή τη μαυρίλα υπάρχει μια νότα ελπίδας. Την ανέφερα και στην αρχή. Αυτή η νότα ελπίδας είναι το γεγονός ότι μαζί με την Al-Nakba al-Mustamira, μαζί με την συνεχιζόμενη γενοκτονία, υπάρχει και συνεχιζόμενη αντίσταση απέναντι σε αυτήν. 100 χρόνια μιλάμε για εθνοκάθαρση, 100 χρόνια μιλάμε όμως και για Αντάρτικο και για ένοπλο αγώνα απέναντι στην εθνοκάθαρση. Μια μικρή νήξη θέλω να κάνω μόνο με σημεία σταθμούς που σχετίζονται με αυτόν τον ένοπλο αγώνα και αυτό το Αντάρτικο των Παλαιστινίων, φτάνοντας μέχρι και στο σήμερα. Αρχικά έχουμε ήδη από το 1917 έχουμε την διακήρυξη Μπάλφουρ, την απόφαση ότι θα χτιστεί σιωνιστικό κράτος. Από τότε κιόλας, τη δεκαετία του 1920, αρχίζουν οι πρώτοι εκτοπισμοί από χωριά της ιστορικής γης της Παλαιστίνης και ταυτόχρονα αρχίζουν οι γεωργοί, οι αγρότες που κατοικούσαν σε αυτά να οργανώνονται, μεταφέρονται σε παραγκουπόλεις, σε μεγαλύτερες πόλεις, τέλος πάντων κοντά, φτιάχνουν παραγκουπόλεις. Και από τότε κιόλας, συγκεκριμένα στις παραγκουπόλεις της Χάιφα, κάνει αναφορά ο Ιλάν Παπέ, υπάρχει η πρώτη γέννηση του Αντάρτικου. Κεντρικό ρόλο παίζει ο Αλντίν Αλκασάμ σε αυτή την υπόθεση, Σύριος πρόσφυγας, που έχει έρθει κυνηγημένος από τους Γάλλους στην Παλαιστίνη.
κυνηγημένος λόγω του αντιαπικιοκρατικού αγώνα που έκανε εκεί στα εδάφη. Φτάνει λοιπόν στην Παλαιστίνη, ξεκινάει το Αντάρτικο και στην ουσία δίνει και ελπίδα στους Παλαιστίνιους ότι υπάρχει τρόπος να αντισταθούν. Συνεχίζουμε στην πορεία των ετών, μία δεκαετία σχεδόν μετά, την επανάσταση του Αλμπουράκ το 1929, την πρώτη πιο οργανωμένη ένοπλη αντάρτικη αντίδραση των Παλαιστινίων, φτάνοντας στο 1936 και στην Αραβική Εξέγερση. Εκεί υπάρχει μια παραπανήσια οργάνωση, σε καμία περίπτωση δεν μπορεί να αντισταθμίσει το Σιωνιστικό στρατό και τις παραστρατιωτικές του οργανώσεις, όπως η Χαγκάνα. Αλλά εκεί υπάρχει η Αραβική Ανώτατη Επιτροπή, η οποία καταφέρνει να κάνει μια εξάμηνη απεργία. Δεν αρκούνται οι Παλαιστίνοι, τα πιο ριζοσπαστικά κομμάτια των Παλαιστινίων δεν αρκούνται σε αυτή την απεργία. Ξεκινάνε ξανά ανταρτοπόλεμο, οι εκτοπισμένοι αγρότες και οι νεότεροι. Επομένως, βλέπουμε τον Αντάρτικο να συνεχίζεται ασταμάτητο. Τους πήρε 3-4 χρόνια των Βρετανών να καταστήλουν αυτή την αντάρτικη αντίσταση, στην Αραβική Εξέγερση του 1936. Βλέπουμε όμως και μετά την Άγκμπα να υπάρχει μια κατάσταση συνεχούς προσπάθειας να υπάρξει αντίσταση ένοπλη. Και είναι αξιοσημείωτο διότι ακόμα και μετά την Άγκμπα, σε μια κατάσταση τραγική πλέον στη Γάζα, σε προσφυγικούς καταβλισμούς, που οι άνθρωποι ζουν σε εξαθλίωση και παρόλα αυτά μέσα από αυτές τις τάχτες, μέσα από την εξαθλίωση, καταφέρουν πάλι να βρουν τον τρόπο να οργανωθούν και να αντισταθούν. Κάνει αναφορά ο Ιλάν Παπέ στους Φενταγίν. Και διαβάζω από τον Ιλάν. Στους προσφυγικούς καταβλισμούς στη λωρίδα της Γάζας, μάλιστα, το Παλαιστινιακό έθνος επαναφυπνίστηκε με πλήρη ισχύ. Οι πρώτες πράξεις αντίστασης ξεκίνησαν, όπως και στη Δυτική Όχθη, με προσπάθειες προσφύγων να ανακτήσουν ό,τι είχε απομείνει από τα ζώα, τις καλλιέργειες και τα υπάρχοντά τους στα εθνικά εκαθαρισμένα χωριά. Οι Ισραηλινές δυνάμεις εφάρμοσαν εναντίον τους την πολιτική του πυροβολίνη στο ψαχνό. Το επόμενο βήμα ήταν η δημιουργία αντάρτικων μονάδων που στόχος τους ήταν ο στρατός του Ισραήλ και οι πολίτες του. Ονομάστηκαν Φενταγίν, που στα αραβικά σημαίνει εκείνοι που είναι έτοιμοι να θυσιαστούν. Μετά το 1956, οι Φενταγίν στη Γάζα συνδέθηκαν με νέες πρωτοβουλίες που καθοδηγόνταν από εξόριστους Παλαιστίνους φοιτητές σε μέρη όπως η Αίγυπτος, το Κουβέιτ και ο Λίβανος. Μέχρι το 1957 είχαν οργανωθεί ανεπίσημα σε μια ομάδα που ονομαζόταν Φατάχ. Από τους Φενταγίν, λοιπόν, από τον Αντάρτικο ξεκίνησε και η Φατάχ το 1957. Συνεχίζουμε καθώς κυλάνε τα χρόνια και το 1964 με τη δημιουργία του PLO. Και ακόμα και τις επόμενες δεκαετίες, όταν αρχίζει η PLO να έχει μια διαφορετική στάση και να έχει το διτό ρόλο διπλωματίας και ταυτόχρονα Αντάρτικου, όταν αυτό καταπολύγει στην μετατροπή του PLO σε Παλαιστινιακή Αρχή και στις συμφωνίες του Όσλο, πλέον υπάρχουν ελάχιστες δυνάμεις οι οποίες συνεχίζουν το Αντάρτικο. Ειδικά από το 2004 και μετά, που έχουμε τον θάνατο ενδεχομένως και δολοφονία του Αραφάτ, ο Μαχμούντ Αμπάς αναλαμβάνει την Παλαιστινιακή Αρχή, ηγετικό ρόλο στην Παλαιστινιακή Αρχή και σταματάει οποιαδήποτε ένοπλη αντίσταση. Απαρνείται εντελώς το Αντάρτικο. Παρ' όλα αυτά, αυτό έγινε με την Παλαιστινιακή Αρχή. Υπήρχαν ακόμα δυνάμεις οι οποίες δεν συμφωνούσαν με τις συμφωνίες του Όσλο, δεν συμφωνούσαν δηλαδή με το να σταματήσουμε να μιλάμε για επιστροφή προσφύγων, για διεθνοποίηση της Ιερουσαλήμ. Και αυτές οι δυνάμεις ήταν, εννοείται αυτή τη στιγμή λαμβάνει και μεγάλο ρόλο η Χαμάς, ήταν η Παλαιστινιακή Ισλαμιστική Τζιχάντ και ήταν μια μειονότητα πλέον της κοσμικής αριστεράς. Και θέλω να κλείσω, διότι μάλλον σας κούρασα, αλλά θέλω να κλείσω με μια αναφορά που κάνει ο Ιλάν Παπέ σχετικά με το τι όρους λαμβάνει πλέον το Αντάρτικο, πλέον η ένοπλη αντίσταση, η οποία συνεχίζεται. Καταρχάς, ένα προσωπικό σχόλιο, δεν είμαι εγώ και δεν είναι κανείς μας από τη βολεμένη θέση του ως δυτικός που έχει τις ανέσεις, αυτός που θα ορίσει τον τρόπο με τον οποίο τα μέσα που θα λάβει η αντίσταση, η ένοπλη αντίσταση και κάθε προσπάθεια αντιαπικιοκρατικού αγώνα. Εγώ προσωπικά βλέπω σε αυτό το πλαίσιο, λοιπόν, στα πλαίσια ενός αγώνα αντιαπικιοκρατικού, την οποιαδήποτε προσπάθεια αντίστασης στο σιωνισμό που συνεχίζεται σήμερα. Και για να με καλύψει από αυτή την θέση και ο Ιλάν Παπέ, διαβάζω και σας κλείνω, λοιπόν, και δίνω το λόγο στον επόμενο. Για όσους... Λοιπόν, το 1987 και το 2000 η απογοήτευση για τη συνεχιζόμενη δίωξη ξέσπασε σε ανοιχτή αντίσταση, την πρώτη και δεύτερη Ιντιφάντα. Ήταν θέμα χρόνου να ξεσπάσει και μια τρίτη. Η αποτυχία των εξεγέρσεων ήταν επίσης μια αποτυχία του πιο κοσμικού Παλαιστινιακού απελευθερωτικού κινήματος να τερματίσει την υποταγή των Παλαιστινίων. Κατά συνέπεια, πολλοί Παλαιστίνοι βρήκαν νέα ελπίδα σε ισλαμιστικές ομάδες όπως η Χαμάς και η Παλαιστινιακή Ισλαμιστική Τζιχάντ. Για όσους από εμάς ζούμε με άνεση και ασφάλεια στα σπίτια μας, είναι δύσκολο να γίνει αντιληπτή η καταστροφική δύναμη των βομβών που πολλές από τις κυβερνήσεις μας
πωλούν στο Ισραήλ. Ένας αεροπορικός βομβαρδισμός στον 21ο αιώνα είναι χειρότερος από ό,τι έχετε διαβάσει σε βιβλία για το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Οι μαχητές της Χαμάς που εισέβαλαν στο Ισραήλ στις 7 Οκτώβρη ήταν σε μεγάλο βαθμό νέοι που έμαθαν τη γλώσσα της βίας από τις βόμβες που έριξε το Ισραήλ πάνω τους. Αυτό δεν αποτελεί δικαιολογία για όσα έκαναν, αλλά δεν πρέπει να είμαστε τόσο σίγουροι ότι αν είχαμε υποστεί το ίδιο τραύμα, χωρίς να υπάρχει ορατή λύση, θα αντιδρούσαμε πολύ καλύτερα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε τον Πέτρο που μας έδωσε τα κυρία του βιβλίου. Είμαστε χαρούμενοι που έχουμε σήμερα κοντά μας τον Φώτη Τερζάκη. Ο Φώτης Τερζάκης είναι ένας στοχαστής που έχει παρουσία πάνω από 40 χρόνια στους χώρους με τους οποίους ασχολείται και είναι πάρα πολύ ευρύτατα τα θέματά του. Έχει ασχοληθεί με τη φιλοσοφία, με την κοινωνιολογία, με την κοινωνική ανθρωπολογία, με την ψυχανάλυση, με την αισθητική. Είναι συγγραφέας δεκάδων βιβλίων και έχει δώσει πάρα πολλές διαλέξεις και εισηγήσεις για όλα αυτά τα θέματα. Είναι μείζον μεταφραστής πολλών εμβληματικών βιβλίων γύρω από όλα αυτά τα πεδία. Ένα τέτοιο βιβλίο είναι «Ο Οριενταλισμός» του Εντουάρντ Σαΐντ, ένα βιβλίο που είναι αλλαγή παραδείγματος στη μελέτη των απικιακών αντιεπικιακών σπουδών και επανεκδίδεται από τις εκδόσεις Σάλτο και το έχουμε, αν θέλετε να το διαθέτουμε. Και από τότε που είχα την τύχη να τον γνωρίσω την δεκαετία του 90 μαζί με τον Θοδωρή τον Παραδέλη στο θρησκολογικό σεμινάριο, είναι οπαδός μιας πρακτικής, θα λέγαμε, κοινοτήτων μάθησης και αυτομόρφωσης, που ξεκίνησαν με την προσπάθειά του μαζί με άλλους ακαδημαϊκούς και μη να συστήσουν το θρησκολογικό σεμινάριο και μετέπειτα την εταιρεία θρησκολογικών σπουδών, η οποία κατόπιν έγινε το κέντρο και μετά η εταιρεία διαπολιτισμικών σπουδών, που από τότε, εδώ και 20-25 χρόνια, ίδρυσε, συμμετέχει και στηρίζει, δηλαδή ιδρύματα τα οποία παρέχουν παιδεία και σεμινάρια ακαδημαϊκού επίπεδου χωρίς να είναι σε ακαδημαϊκά πλαίσια. Και αυτό είναι ένα πολύ αξιοσημείωτο παράδειγμα του πώς μπορεί μια αυτόνομη παιδεία, μια αυτόνομη παρέμβαση σε ζητήματα τέτοια να υπάρξει. Επίσης, έχει δώσει εθελοντικά πάρα πολλές διαλέξεις, πάρα πολλές εισηγήσεις σε διάφορους χώρους και έχει υπάρξει και πολύ ενεργός στον εκδοτικό χώρο. Υπήρξε και ο ίδιος εκδότης, παλαιότερα με τις εκδόσεις Πρίσμα και επιμελητής εκδόσεων και σειρών όπως οι εκδόσεις. Αυτό που τελευταία τρέχει εδώ και 20 χρόνια είναι οι επιστήμες του ανθρώπου από τις εκδόσεις Ινδανού, από το 14, εδώ και 10 χρόνια. Και πραγματικά είναι μια δυνατή στιγμή που θα ακούσουμε τη σκέψη του, τον έχουμε δίπλα μας, να έχουμε ένα διάλογο μαζί του και ελπίζουμε ότι αυτό αποτελεί και ένα πρώτο βήμα να υπάρχει ένας διάλογος γενικότερος, ώστε να μπορεί η κοινότητα της Μυτιλήνης να συνομιλεί με τα κέντρα και να μπορούμε να έχουμε ευκαιρίες διαλόγου τέτοιου επίπεδου. Τον ευχαριστούμε που είναι μαζί μας και του δίνω το λόγο. Να διακόψω λιγάκι, επειδή βλέπω κόσμο έξω. Υπάρχουν 2 θέσεις εδώ και άλλες 2 μπροστά. Αν θέλετε να περάσετε μέσα. Εγώ ευχαριστώ για τη γενναιόδορη παρουσίαση του Διονύση, ευχαριστώ και για την πρόσκληση. Επιτρέψτε μου να ξεκινήσω θυμίζοντας μια παλιά ιστορία. Ύστερα από την πρώτη μίνι εθνοκάθαρση και γενοκτονία το χειμώνα του 1948 από ένοπλες σιωνιστικές οργανώσεις, λίγο πριν λήξει
η Βρετανική εντολή της Παλαιστίνης και ιδρυθεί τυπικά το κράτος του Ισραήλ, το οποίο ιδρύθηκε το Μάιο εκείνης της χρονιάς, και ύστερα από μια άσχημα συντονισμένη, άσχημα οπλισμένη προσπάθεια μερικών αραβικών στρατών από την Αίγυπτο, τη Συρία, την Ιορδανία να ανακόψουν την επερχόμενη καταστροφή, το νεοσύστατο κράτος του Ισραήλ ανέπτυξε αιμονικά δύο προθέσεις. Η μία ήταν να εξαλείψει πλήρως το παλαιστινιακό στοιχείο από όλη την επικράτεια. Η δεύτερη ήταν να μην επιτρέψει ποτέ να δημιουργηθεί κανένα ισχυρό αραβικό κράτος στην ευρύτερη περιοχή του, που θα μπορούσε να εκλειφθεί ως υπαρξιακή απειλή για το ίδιο το Ισραήλ. Υπαρξιακή απειλή, το ακούμε ακόμα σήμερα. Ένα τέτοιο κράτος δημιουργήθηκε το 1952, μετά την επανάσταση των ελεύθερων αξιωματικών στην Αίγυπτο, που έφερε τον Νάσερ στην εξουσία. Έμμονη ιδέα του Ισραήλ ήταν από την πρώτη στιγμή να καταστρέψει την Ασσερική Αίγυπτο, πράγμα που βέβαια δεν μπορούσε να το κάνει μόνο του, έπρεπε να σύρει στο σχέδιο κάποιες ισχυρές δυτικές ιμπεριαλιστικές δυνάμεις, και αυτές εκείνη την εποχή ήταν η Αγγλία και η Γαλλία. Η ευκαιρία δόθηκε το 1956, όταν ο Νάσερ εθνικοποίησε τη διόρυγα του Σουέζ και έδιωξε τα βρετανικά στρατεύματα που ήταν εκεί. Η επιχείρηση έγινε, αλλά για κάποιους συγκυριακούς λόγους δεν ευωδόθηκε. Βέβαια το Ισραήλ επανήλθε και πέτυχε αυτό που ήθελε μια δεκαετία σχεδόν αργότερα, το 1967, με τον πόλεμο των 6 ημερών. Εν τω μεταξύ είχε αναδυθεί μια άλλη υπαρξιακή απειλή για το Ισραήλ, που ήταν η Συρία του πατρός Άσαντ. Χρειάστηκαν κάπου 40 με 50 χρόνια για να καταστραφεί η Συρία. Τελικά επιτεύχθηκε και αυτό, πολύ προσφάτως, σε μια επιχείρηση στην οποία έχουν εμπλακεί πολλές δυνάμεις, αλλά βέβαια πρωτίστως πέραν του Ισραήλ οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής και η Τουρκία. Από τη δεκαετία του 90 ωστόσο, μία άλλη ακόμα πιο ισχυρή απειλή για το Ισραήλ έχει εμφανιστεί στον ορίζοντα, και αυτή είναι βέβαια το Ιράν που δημιουργήθηκε μετά την Ισλαμική Επανάσταση του 1979 και εξελίχθηκε στην ισχυρότερη μουσουλμανική κρατική οντότητα στην περιοχή, ιδίως από τη δεκαετία του 90, αφότου επικράτησε στον πόλεμο με το Ιράκ, ο οποίος ενορχιστρώθηκε ήδη από το Ισραήλ και από όλες σχεδόν τις δυτικές δυνάμεις. Έμμονη ιδέα του Ισραήλ είναι από τη δεκαετία του 90 να καταστρέψει το Ιράν, και πάλι βλέπουμε το ίδιο σενάριο να ξαναπαίζεται. Δεν μπορεί βεβαίως μόνο του, πρέπει να σύρει μια μεγάλη δύναμη σε αυτή την ιστορία. Σήμερα η δύναμη αυτή είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, και αυτό επιχειρεί με επαναλαμβανόμενες επιθέσεις μέχρι σήμερα. Έτσι βλέπουμε αυτή την ιστορία να παίζεται και να ξαναπαίζεται από την αρχή της δημιουργίας του Ισραήλ. Πριν από μερικά χρόνια, δεκαετίες δηλαδή, σε ένα άρθρο μου, απαντώντας σε κάποιες από τις συνήθεις κατηγορίες για αντισημιτισμό, είχα γράψει ότι το πρόβλημα δεν είναι τι είναι, αλλά το τι κάνει το Ισραήλ. Ενθουσιάστηκα λοιπόν βλέποντας να επαναλαμβάνει αυτές τις μέρες αυτή τη φράση, ακριβώς με τον ίδιο τρόπο, η Φραντσέσκα Αλμπανέζη. Έτσι, η Φραντσέσκα Αλμπανέζη, που όλοι την ξέρετε, αυτή η τολμηρή γυναίκα, η συγγήτρια στον ΟΗΕ για τα κατεχόμενα της Παλαιστίνης, η οποία τόλμησε πρώτη να ονομάσει γενοκτονία αυτό που συμβαίνει στη Γάζα από την 7η Οκτωβρίου και δόθε, και η οποία τιμωρήθηκε με ανήκουστο τρόπο. Ξέρετε ότι έχουν παγώσει οι τραπεζικοί της λογαριασμοί, δεν μπορεί να πληρωθεί.
έχει κατασχεθεί το διαμέρισμά της, απειλείται η ζωή της και η ζωή των παιδιών της από τον φιλελεύθερο δυτικό κόσμο. Όχι μόνο τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Σημαίνει το ίδιο και στην πατρίδα της, στην Ιταλία και στη Γαλλία και στη Γερμανία. Βέβαια, για να καταλάβουμε τι κάνει το Ισραήλ, είναι αναπόφευκτο να σκεφτούμε, να φωτίσουμε τι είναι το Ισραήλ. Και αυτό βέβαια δεν το εννοώ με τη φιλετική έννοια, το εννοώ με την πολιτική έννοια. Το καλύτερο βοήθημα γι' αυτό είναι το βιβλίο του Ιλιάν Παπέ που συζητάμε και που σας παρουσίασε τόσο περιεκτικά μόλις ο Πέτρος. Ο Ιλιάν Παπέ είναι ένας από αυτούς τους γενναίους Ισραηλινούς διανοητές, μαζί με μια χούφτα άλλους. Αξίζει να θυμάται κανείς τον Νόρμαν Φίνκελστάιν στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, νωρίτερα και τον Τσόμσκι, τον Χαΐμ Μπέρσιθ, αν θυμάμαι καλά, στην Αγγλία, οι οποίοι βρίσκονται στην πρώτη γραμμή του πολέμου απέναντι στην ιδεολογία και την πρακτική του σιωνισμού. Ο Ιλιάν Παπέ έχει γράψει πολλά βιβλία. Η ενασχόληση με το Ισραήλ και την Παλαιστίνη είναι το μόνιμο αντικείμενο της δουλειάς του και 4 από αυτά είναι ήδη μεταφρασμένα στα ελληνικά. Το πιο μεγάλο, το πιο συστηματικό είναι η ιστορία του λαού της Παλαιστίνης, το οποίο ωστόσο φτάνει μέχρι το 2006. Το βιβλίο που παρουσιάζουμε σήμερα, η μικρή ιστορία της σύγκρουσης Ισραήλ-Παλαιστίνης, έχει 2 πλεονεκτήματα. Το πρώτο είναι ότι φτάνει μέχρι σχεδόν σήμερα, φτάνει μέχρι το 2024, 1 χρόνο δηλαδή μετά τα γεγονότα της 7ης Οκτωβρίου. Και το δεύτερο είναι ακριβώς το ότι είναι μικρό και ευσύνοπτο. Έτσι, είναι ένα βιβλίο δηλαδή εγχειρίδιο πραγματικά για όποιον θέλει να κατατοπιστεί στο παλαιστινιακό ζήτημα συνολικά. Έτσι, και με αυτή την έννοια είναι ένα βιβλίο απολύτως απαραίτητο, θεωρώ, για όλους όσους είναι κινητοποιημένοι για την υπόθεση της Παλαιστίνης, αλλά και όχι μόνο. Δεν έχει νόημα τώρα εγώ να επαναλάβω αυτά που λέει το βιβλίο, τα οποία άλλωστε τόνισε σε γενικές γραμμές ο Πέτρος. Γι' αυτό θα εκμεταλλευτώ την ευκαιρία να παρατηρήσω μερικά γενικότερα ζητήματα από το φάκελο Παλαιστίνη που αξίζει τον κόπο, θεωρώ, να έχει κανείς υπόψη. Και αυτός ο φάκελος ξεκινάει από τα τέλη του 19ου αιώνα, από τη δημιουργία του σιωνιστικού κινήματος. Πρωτεργάτης ήταν ένας δικηγόρος από τη Βιέννη, ο Θεόδωρος Χέρτσλ, ο οποίος πρωτοστάτησε στη δημιουργία αυτού του ρεύματος, επιστροφής στην ιστορική κοιτίδα, υποτίθεται, του λαού του Ισραήλ, και το πρώτο συνέδριο έγινε το 1897 στη Βασιλεία της Ελβετίας. Λοιπόν, σιωνισμός είναι μια εθνικιστική και ρατσιστική ιδεολογία, η οποία επένδυσε τη δημιουργία του Ισραήλ ως νέου απικιακού κράτους. Ήταν ένα κοσμικιστικό, το σιωνιστικό κίνημα ήταν ένα κοσμικιστικό κίνημα, έτσι, και έχει μια σημασία να το θυμόμαστε αυτό. Κίνημα δηλαδή με πολιτικές αποβλέψεις παρόμοιας φύσης με όλους τους άλλους εθνικισμούς που διαμόρφωσαν το νεωτερικό ευρωπαϊκό χάρτη ανάμεσα στο 17ο και το 19ο ή αρχές του 20ου αιώνα. 2 πράγματα εδώ είναι χαρακτηριστικά και πρέπει πάντα να θυμόμαστε. Πρώτον, ότι ο σιωνισμός δεν εξέφραζε σε καμία περίπτωση το σύνολο των εβραϊκών κοινοτήτων της διασποράς, της Ευρώπης, ας πούμε. Μέχρι τα χρόνια του Μεσοπολέμου αυτές οι κοινότητες της εβραϊκής διασποράς ήταν διαιρεμένες αδρομερώς σε 4 ρεύματα. Το ένα ήταν αυτό που θα λέγαμε αστικό αφομοιωτικό, δηλαδή ζητούσε πολιτική ενσωμάτωση των Εβραίων στις χώρες όπου ζούσαν με πλήρη πολιτικά δικαιώματα.
Το δεύτερο ήταν το παραδοσιακό θρησκευτικό, συσπηρωμένο δηλαδή γύρω από ραβινικές κοινότητες και χαρισματικούς ραβίνους, το οποίο υποστήριζε την πιστή τήρηση των παραδόσεων και την καρτερική αναμονή του Μεσσία ως λύτρωση στα εβραϊκά δεινά. Το τρίτο ήταν το σοσιαλιστικό επαναστατικό, που εξαρτούσε το τέλος της εβραϊκής υποτέλειας από την ανατροπή των καπιταλιστικών σχέσεων και τη δημιουργία μιας σοσιαλιστικής κοινωνίας. Το τέταρτο ήταν το σιωνιστικό, σε διάκριση με όλα τα προηγούμενα. Το δεύτερο χαρακτηριστικό είναι ότι ο σιωνισμός ως κοσμικιστικό κίνημα στηριζόταν από την αρχή σε ένα θρησκευτικό επιχείρημα δανεισμένο από τη βίβλο, στην οποία δεν πίστευε. Έτσι, και το επιχείρημα ήταν βέβαια ότι ο Θεός έχει υποσχεθεί στο λαό του Ισραήλ τη γη της Παλαιστίνης και όσοι κατοικούν σε αυτή είναι σφετεριστές του θεϊκού θελήματος. Έτσι, το ρατσιστικό σε αυτή η εθνικιστική διάσταση είναι προφανής. Έτσι, η ρατσιστική διάσταση σε αυτή την ιδεολογία είναι ακριβώς το αξίωμα της ελαίου Θεού ανωτερότητας του εβραϊκού λαού. Παρά τη μειοψηφική του επιρροή στον εβραϊκό πληθυσμό της Διασποράς, το σιωνιστικό κίνημα βρήκε έναν απρόσμενο υποστηρικτή ακριβώς στους αντισημιτικούς ευρωπαϊκούς κύκλους, ιδίως στη Βρετανία, η οποία ανέλαβε να δικήσει το προτεκτοράτο της Παλαιστίνης μετά τη διάλυση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Γιατί ως αντισημίτες οι Ευρωπαίοι σχεδιαστές της πολιτικής βλέπανε στη δημιουργία του εβραϊκού κράτους, μακριά από τα σύνορά τους, την ευκαιρία να ξεφορτωθούν τους Εβραίους της Ευρώπης, που δεν ήθελαν να έχουν στα πόδια τους. Και ταυτόχρονα, ως αδίστακτοι ιμπεριαλιστές, έβλεπαν τη δυνατότητα να δημιουργήσουν ένα μακρύ χέρι για τον έλεγχο των πλούσιων πετρελαιοφόρων περιοχών της Μέσης Ανατολής, που ακόμα τότε ήταν στον έλεγχο της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Πάλι βλέπουμε μια παράδοξη ιστορική επανάληψη του σταυροφορικού εγχειρήματος. Τέλος πάντων, άπαξ και το κράτος αυτό δημιουργήθηκε μέσα από μια βίαιη εθνοκάθαρση, ο σιωνισμός έγινε η νομιμοποιητική του ιδεολογία. Και το ισχυρότερο όπλο για να καταπνίγει κάθε κριτική στις πρακτικές του ήταν η δυσφήμιση κάθε εναντίωσης σε αυτόν ως αντισημιτισμό. Αυτό το τραγούδι παίζεται και ξαναπαίζεται συνεχώς. Έτσι δημιουργήθηκε μια τεράστια σύγχυση που μέχρι σε αυτή τη στιγμή αξιοποιείται για την ανοσοποίηση του Ισραήλ. Ο αντισιωνισμός συκοφαντείται ως αντισημιτισμός, τη στιγμή που ο ίδιος ο σιωνισμός λειτουργεί ως κληρονόμος του ρατσιστικού αντισημιτισμού, διότι και οι Άραβες είναι Σιμίτες και δεν πρέπει να το ξεχνάμε. Το ξαναλέτε αυτό, παρακαλώ. Ναι, λέω ότι ο αντισιωνισμός, έτσι, η εναντίωση στο σιωνισμό συκοφαντείται ως αντισημιτισμός, ενώ οι πραγματικοί κληρονόμοι του αντισημιτισμού και των στερεοτύπων του είναι οι ίδιοι οι σιωνιστές που εφαρμόζουν τα αντισημιτικά στερεότυπα στους Άραβες. Έτσι, δηλαδή έχουν προκαλέσει αυτή τη σύγχυση των ενιών ακριβώς σαν ένα εργαλείο ανοσοποίησης του Ισραήλ και όσων το Ισραήλ κάνει. Αυτό που είπατε Για για την καταγωγή των Αράβων. την... Για την καταγωγή των Αράβων. Ναι. Ρωτάτε κάτι. Όχι, απλά αυτό ήταν. Ναι. Ναι, αν θέλετε μπορούμε να μιλήσουμε μετά τι σημαίνει ο όρος σημιτικό, έτσι, γιατί βασικά είναι γλωσσολογικός όρος. Λοιπόν, σήμερα στις υποκριτικές κοινωνίες της Δύσης διώκονται ως αντισημίτες όσοι θέτουν υπό ερώτηση την νομιμότητα του κράτους του Ισραήλ. Και όταν οι ευρωπαϊκές κυβερνήσεις, πάντα υποκριτικά, αναγκάζονται για να σώσουν τα προσχήματα και υπό την πίεση των λαών τους
να πούνε κάτι, να ψελίσουν κάτι για την υπερβάλλουσα βία του Ισραήλ και για λύση δύο κρατών, γνωρίζοντας ότι είναι πρακτικώς αδύνατο πια υπό τις παρούσες συνθήκες και δίνοντας χρόνο στο σιωνιστικό καθεστώς να ολοκληρώσει την εθνοκάθαρση, τότε ρίχνουν αποκλειστικά την ευθύνη στον υποτιθέμενο φανατικό Νετανιάχου, στους υποτιθέμενους ακροδεξιούς της κυβέρνησής του, καταγγέλλοντας ταυτόχρονα προς εξισορρόπηση την τρομοκρατική Χαμάς, και έτσι ο θήτης εξισώνεται με το θύμα και δικαιώνεται το ίδιο το κατοχικό καθεστώς. Κατά μείζωνα λόγο δε η Ισραηλινή κοινωνία, η οποία, αν πιστέψουμε τις πρόσφατες στατιστικές, είναι υπέρ της γενοκτονίας, της εθνοκάθαρσης, του πολέμου στο Ιράν κτλ. Σε συντριπτικά ποσοστά, 80% και πλέον. Λοιπόν, το Ισραήλ, όπως ξέρετε, δημιουργήθηκε επισήμως το 1948 βάσει του ψηφίσματος 181 του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ, όταν ο επικισμός της Παλαιστίνης από Εβραίους επίκους είχε ξεκινήσει προπολού, πολύ νωρίτερα, και ένα ορόσημο σε αυτή την ιστορία, υπόθηκε ήδη, ήταν η διακήρυξη Μπάλφουρ του 1917. Ο Μπάλφουρ, ο Λόρδος Μπάλφουρ, ήταν τότε υπουργός εξωτερικών της Βρετανίας, και η διακήρυξη αυτή ήταν στην ουσία μια επιστολή που παρέδωσε ο Μπάλφουρ σε έναν τραπεζίτη, τον Ρότσιλντ, ο οποίος εκπροσωπούσε στη Βρετανία την εβραϊκή κοινότητα. Έτσι, ήταν μια ιδιωτικού σχεδόν τύπου υπόσχεση που έγινε όμως γνώμονας για τη μετέπειτα πολιτική της Βρετανίας. Από εκεί και πέρα, άλλοτε με αγορές γης και άλλοτε με απροκάλυπτη βία, οι Εβραίοι έπικοι οικειοποιήθηκαν μεγάλο μέρος της Παλαιστινιακής γης ήδη μέχρι τις αρχές του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Δημιουργήσαν παραστρατιωτικές οργανώσεις όπως η Χαγκανά και η Ιργκούν, οι οποίες κλιμάκωσαν τη βία τους κατά των Αράβων χωρικών σε διαστάσεις άγριας εθνοκάθαρσης λίγο πριν το 1948, η οποία παρήγε ήδη το πρώτο σχεδόν 500.000 προσφύγων. Έτσι, η επίσημη κήρυξη κράτους από τον ΟΗΕ αναγνώριζε ως εβραϊκή επικράτεια το 56% της Παλαιστινιακής γης, κερδισμένο de facto, έτσι, μέσα από τα τετελεσμένα επί του εδάφους, όπως λέμε, έδινε στους αυτόχθονες Άραβες το 43% και το υπόλοιπο 1% ήταν η Ιερουσαλήμ, η οποία θα ετίθετο υπό διεθνή επιτροπή. Ωστόσο, οι σιωνιστές συνέχισαν να αποσπούν διαρκώς περισσότερα εδάφη, με εκτοπισμούς, δολοφονίες, μαζικές φυλακίσεις, τραμπουκισμούς εις βάρος του αραβικού πληθυσμού, ενώ ταυτόχρονα προσαρτούν με αστραπιές πολεμικές επιχειρήσεις εδάφη από γειτονικές αραβικές χώρες, από την Αίγυπτο, την Ιορδανία, το Λίβανο, τη Συρία. Ένα κράτος ορίζεται τυπικά από δύο πράγματα: σύνορα, καθορισμένα σύνορα, και ένα σύνταγμα. Το σκάνδαλο του σιωνιστικού κράτους είναι ότι ποτέ δεν υπέβαλε σύνορα στον ΟΗΕ. Ποτέ δεν υπέβαλε σύνορα στον ΟΗΕ. Δεν έχει σύνορα το Ισραήλ. Έτσι, διότι η λογική της απεριόριστης επέκτασης ήταν εξ αρχής μέρος του σχεδιασμού του. Σήμερα μιλάνε απροκάλυπτα για το Μεγάλο Ισραήλ, από τον Ιορδάνη μέχρι τον Νείλο, και τον χάρτη του τον φέρνουν στο περιβραχιόνιό του στα επίλεκτες Ισραηλινές δυνάμεις. Τον Εφράτη. Τι είπα? Συγγνώμη. Αυτό ήθελα να πω. Για τον ίδιο λόγο, μετά την ίδρυση του κράτους το 1948, ο Μπεν Γκουριόν αρνήθηκε να θεσπίσει σύνταγμα για να έχει ανοιχτό περιθώριο διαπραγμάτευσης ανάμεσα στο φιλετικό και το θρησκευτικό στοιχείο. Έτσι. Είναι ένα κράτος χωρίς σύνταγμα επίσης. Το Ισραήλ ορίζει ακόμα σήμερα την πολιτική του ιδιότητα με θρησκευτικούς και εθνοφιλετικούς όρους, πράγμα που το καθιστά και τυπικά ένα φονταμενταλιστικό κράτος. Όχι μόνο δεν επέτρεψε ποτέ τον επαναπατρισμό των εκτοπισμένων από τις αλλεπάλληλες εθνοκαθάρισεις του,
όπως προέβλεπε και προβλέπει η διεθνής νομοθεσία και έχει επιβληθεί ρητά από επανειλημμένα ψηφίσματα του ΟΗΕ, το 194 του 1948, το 242 του 1967 και άλλα. Αλλά πολλαπλασιάζει διαρκώς τους αριθμούς αυτών των εκτοπισμένων με τις αλλεπάλληλες περαιτέρω εκαθαρίσεις, ξεριζώνοντας, σκοτώνοντας, εκτοπίζοντας, φυλακίζοντας και βασανίζοντας με κάθε τρόπο που μπορεί να διανοηθεί κάποιος τον εναπομέναντα αραβικό πληθυσμό. Εξευτελισμοί, συλλήψεις, εξοδικαστικές κρατήσεις και δολοφονίες, εμπρισμοί περιουσιών είναι σε ημερήσια διάταξη και στις φυλακές του Ισραήλ εφαρμόζονται βασανιστήρια που γνωρίζουμε μόνο από τις πιο εφιαλτικές δικτατορίες. Από την ίδια τη σύλληψή του λοιπόν, το κράτος του Ισραήλ, όπως πολύ ωραία μας έδειξε ο Ιλάν Παπέ, ήταν ένα πρόγραμμα επικιστικής απικιοκρατίας εκπονημένο από τις ιμπεριαλιστικές δυνάμεις της Δύσης. Επικιστική απικιοκρατία σημαίνει απικίες εγκατάστασης, έτσι, λευκών επίκων, όπως ήταν στο παρελθόν οι ίδιες οι Ηνωμένες Πολιτείες και ο Καναδάς, μια τέτοια απικία ήταν, η Αυστραλία, η Νέα Ζηλανδία, η απικία του Ακροτηρίου, η Νότιος Αφρική δηλαδή, και η Αλγερία για τους Γάλλους. Έτσι, και ορίζουμε αυτές ως απικίες εγκατάστασης σε αντίθεση με αυτές που λέμε απικίες εκμετάλλευσης. Τις έλεγαν κάποτε λευκές και μαύρες απικίες. Οι απικίες εκμετάλλευσης, το τυπικό παράδειγμα είναι η Βρετανική Ινδία. Έτσι, αυτές βασίζονταν στην απόσπαση φθηνών πόρων και εργατικής δύναμης από τους υποτελείς, ενώ αντίθετα οι επικίες εγκατάστασης απέβλεπαν στην πλήρη εξάλειψη του ηθαγενού στοιχείου και την αντικατάστασή του από πληθυσμό της Μητρόπολης. Εκείνο που έγινε με τους Ινδιάνους στη Βόρεια Αμερική και με τους Αβορίγινες στην Αυστραλία και αποφεύθηκε μόνο λόγω του αριθμητικού συσχετισμού στην Νότιο Αφρική, είναι η μοίρα που είχε εξ αρχής προδιαγραφεί για τους Παλαιστίνιους. Και αυτή είναι πάγια επιδίωξη του Ισραήλ, απερίφραστα διακηρυγμένη, εσκάτως μάλιστα, από όλο το πολιτικό του φάσμα και όχι μόνο από τη δεξιά ή την ακροδεξιά του Νετανιάχου και των συνοδοιπόρων του. Εδώ και πάνω από 75 χρόνια λοιπόν το Ισραήλ είναι η πληγή της Μέσης Ανατολής και του κόσμου. Το Παλαιστινιακό δεν μπορεί να λυθεί επειδή το Ισραήλ δεν θέλει να λυθεί. Δεν μπορεί να δεχτεί ούτε την ενσωμάτωση του Παλαιστινιακού πληθυσμού με ίσα πολιτικά δικαιώματα, ούτε τη δημιουργία ενός ανεξάρτητου Παλαιστινιακού κράτους. Εκείνο που θέλει το Ισραήλ είναι η ολοσχερής εξόντωση του Παλαιστινιακού στοιχείου και δεν το κρύβει. Από τη δεκαετία του 20 ο Γιαμποτίνσκι κήρυσε ότι οι Άραβες πρέπει να φύγουν από τη Μέση. Το 48 Μπεν Γκουριόν δήλωνε πρέπει να τους εξαλείψουν. Στη δεκαετία του 70 η Γκόλντα Μέιρ έλεγε δεν υπάρχουν Παλαιστίνοι. Τι είναι αυτοί? Έτσι, αυτό που σήμερα λέγεται, αυτά που σήμερα λέγονται και γράφονται από τη φασίζουσα κυβέρνηση Νετανιάχου και τους ακροδεξιούς υπουργούς του, αλλά και από υψηλούς αξιωματούχους των Ηνωμένων Πολιτειών, όπως ο Μάρκο Ρούμπιο. Ο Μάρκο Ρούμπιο δήλωσε η άδεια παραμονής των Παλαιστινίων έχει λήξει. Είναι πάγια επιδίωξη του Ισραήλ από τον καιρό της δημιουργίας του και ακόμη πιο πριν. Θέτει κανείς το ερώτημα μερικές φορές, πώς είναι δυνατόν ένα μικροσκοπικό κράτος 9 εκατομμυρίων, που τα 3 εκατομμύρια από αυτά είναι Άραβες εθνοτικά, υποκαθεστώς Απαρτχάιντ, πώς μπορεί ένα τέτοιο κράτος να αποτελεί ατιμόρυτα επί τόσο μακρό διάστημα ένα τέτοιο προκλητικό ράπισμα στη διεθνή νομιμότητα? Η απάντηση σε αυτό δεν βρίσκεται στο ίδιο το Ισραήλ, αλλά στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Πολλά έχουν υποθεί και γραφτεί και λέγονται ξανά στις μέρες μας για τη δύναμη του φιλο-Ισραηλινού λόμπι στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, αλλά αυτό βέβαια είναι μόνο η μισή αλήθεια. Στην πραγματικότητα, ιδίως μετά τον πόλεμο των 6 ημερών του 1967, το Ισραήλ έχει γίνει οργανικό εξάρτημα της ιμπεριαλιστικής μηχανής των ΗΠΑ,
ο ένοπλος βραχίων άστης στην κρίσιμη περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου και της Δυτικής Ασίας. Εκείνο που του επιτρέπει να συμπεριφέρεται σαν διεθνής τρομοκράτης, να περιφρονεί κάθε διεθνή σύμβαση, να κατέχει παράνομα πυρηνικά εκτός κάθε μορφής διεθνούς ελέγχου και συνθήκη, να αρπάζει εδάφη και να δολοφονεί με μαφιόζικο τρόπο ηγέτες αντιστασιακών οργανώσεων ή αντίπαλων χωρών, είναι η απεριόριστη στήριξη, η οικονομική, διπλωματική, πολιτική και ο αφιδής εξοπλισμός του από τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Και οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής είναι απόλυτος συνεργός σε όλες τις εγκληματικές πράξεις του Ισραήλ μέχρι σήμερα. Εδώ θα ήθελα να τονίσω δύο ιδιαίτερα ιδεχθείς πρακτικές που ανατινάζουν οποιαδήποτε έννοια διεθνών σχέσεων και επιβάλλουν στα γεωπολιτικά πράγματα ένα ήθος κυριολεκτικά μαφιόζικων συμμοριών, που είναι κοινές πρακτικές Ηνωμένων Πολιτειών και Ισραήλ. Και αυτό πέραν μιας προηγούμενης τέτοιας πρακτικής που εγκαινίασαν οι Ηνωμένες Πολιτείες στον 20ο αιώνα και ακολουθεί το Ισραήλ, που είναι η μαζική δολοφονία αμάχων. Πέραν αυτού, γιατί βρισκόμαστε ένα βήμα πιο πέρα πια. Η μία είναι οι δολοφονίες ηγετικών προσωπικότητων, έτσι, σε ξένο έδαφος. Θυμίζω πολλά τώρα μπορεί κανείς να θυμίσει. Πρώτα τη δολοφονία του Ιρανού στρατηγού Κασέμ Σολεϊμανί το 2020 στο Ιράκ από τις Ηνωμένες Πολιτείες, και τις πανομοιότυπες δολοφονίες εκ μέρους του Ισραήλ μέσα στα 2 τελευταία χρόνια του ηγέτη της Χαμάς Ισμαήλ Χανίγε στην Τεχεράνη, του ηγέτη της Χεσμολά Χασάν Νασράλα στη Βηρητό, της μισής κυβέρνησης των Ανσαράλα στη Σανά της Ιεμένης προσφάτως, πιθανώς του προηγούμενου Προέδρου Ραϊσί και του Υπουργού Εξωτερικών Αμπντοραχιάν στο Ιράν, στα σύνορα του Ιράν, στα σύνορα με το Αζερμπαϊτζάν, φτάνοντας μέχρι προσφάτως με την ιδεχθή δολοφονία του Ιμάμι Αλί Χαμενεή και μεγάλο μέρος της στρατιωτικής και πολιτικής ηγεσίας του Ιράν. Η δεύτερη, ακόμη πιο ιδεχθής πρακτική, ολέθρια πρακτική κυριολεκτικά, είναι η ανατείναξη της διπλωματίας ως μέσου διεθνούς επικοινωνίας και συνεννόησης, και αυτό είναι κάτι που συμβαίνει για πρώτη φορά σήμερα. Όταν η ίδια η διπλωματία γίνεται μέσω εξαπάτησης και παγίδευσης του αντιπάλου, τότε ο ανορθολογισμός δεν γνωρίζει όρια και καμία οδός διαφυγής δεν υπάρχει από τη θηριώδη, ανεξέλεγκτη και καταστροφικά κλιμακούμενη βία. Αυτό ακριβώς κάνουν σήμερα οι Ηνωμένες Πολιτείες και το Ισραήλ, αλλά και οι Ευρωπαίοι συμμαχοί τους. Θυμίζω εδώ το Μίνσκ 1 και Μίνσκ 2 με τη Ρωσία. Στις 8 Ιουνίου του 2025 το Ισραήλ με εξοπλισμό και επιμελητεία Αμερικανών και Βρετανών επιτίθεται ευνίδια και δολοφονεί πολιτικό προσωπικό και πυρηνικούς επιστήμονες στο Ιράν, τη στιγμή που το Ιράν βρίσκεται σε επίσημες διαπραγματεύσεις με τη Διεθνή Υπηρεσία Ατομικής Ενέργειας κατόπιν συνεννοήσεως με τις Ηνωμένες Πολιτείες. Και οι ίδιες οι Ηνωμένες Πολιτείες σπέβδουν να βομβαρδίσουν το Ιράν όταν απαντά σε μια τέτοια ύπουλη και ανήθικη ενέργεια. Και η ίδια η Διεθνής Υπηρεσία Ατομικής Ενέργειας αποδεικνύεται ότι λειτουργεί σαν κατάσκοπος του Ισραήλ και των Ηνωμένων Πολιτειών εις βάρος του Ιράν, έτσι, με το οποίο υποτίθεται διαπραγματεύεται. Στις 13 Σεπτεμβρίου, εξάλλου, βλέπουμε έκπληκτη το Ισραήλ να βομβαρδίζει με τη βοήθεια των Ηνωμένων Πολιτειών πάλι μια συμμαχική χώρα, συμμαχική του χώρα, το Κατάρ, για να δολοφονήσει εξωματούχους της Χαμάς, οι οποίοι βρίσκονται εκεί για να διαπραγματευτούν με τους Ισραηλινούς εκπροσώπους βάσει σχεδίου που πρότειναν οι ίδιες οι Ηνωμένες Πολιτείες. Και η ιστορία επαναλαμβάνεται το Φεβρουάριο αυτής της χρονιάς, όταν εν μέσω διαπραγματεύσεων ΗΠΑ και Ισραήλ επιτίθενται ευνηδίως στο Ιράν, δολοφονώντας μεγάλο μέρος της πολιτικής του ηγεσίας και τεράστιο αριθμό αμάχων. Έτσι, το ερώτημα είναι ποια ανθρώπινη σχέση είναι δυνατή με έναν αντίπαλο που παίζει τόσο βρώμικο. Αυτή τη στιγμή ο ρωσο-νατοϊκός πόλεμος στην Ουκρανία
και η τελευταία τροπή του μεσανατολικού δράματος στην Παλαιστίνη, το Λίβανο, τη Συρία και το Ιράν, σκιάζουν τη διεθνή μας επικαιρότητα και κάνουν πολλούς να μιλούν για την έναρξη ενός τρίτου σπονδυλωτού παγκοσμίου πολέμου. Πίσω από όλα αυτά τα γεγονότα βρίσκεται το ίδιο εγκληματικό χέρι, που είναι το χέρι των ΗΠΑ της Αμερικής και των συμμάχων. Συνδετικός του ιστός των γεγονότων αυτών, έτσι, είναι η στρατηγική του ελεγχόμενου γεωπολιτικού χάους που προωθείται από τις ΗΠΑ εν ώψη της διαφαινόμενης απώλειας της παγκόσμιας ηγεμονίας τους. Η πρώτη φάση αυτής της στρατηγικής θα μπορούσε κανείς να πει ότι εγκαινιάστηκε φανερά το 1971, όταν οι Ηνωμένες Πολιτείες, μπροστά στο πρώτο κλονισμό που έφερε ο αδιέξοδος πόλεμος στο Βιετνάμ και τα διωγγούμενα ελλείμματα της οικονομίας τους, άρχισαν να διαλύουν την παγκόσμια οικονομική τότε τάξη που ίδιες είχαν επιβάλει μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο με τον Bretton Woods. Σήμερα όλα δείχνουν ότι γινόμαστε μάρτυρες της δεύτερης, πιο αποφασιστικής φάσης αυτής της διαδικασίας, όπου οι Ηνωμένες Πολιτείες διαλύουν μεθοδικά το ίδιο το διεθνές δίκαιο και τις διεθνείς διακρατικές συμφωνίες, ερίσματα μιας παγκόσμιας τάξης που τη στιγμή της αδιαμφισβήτητης ηγεμονίας τους είχαν οι ίδιες υπαγορεύσει και οι ίδιες εμφανίζονταν ως δια της ισχύως εγγυητής τους. Σε αυτό το πλαίσιο, το ελεγχόμενο της ΗΠΑ δυτικό ιμπεριαλιστικό μπλοκ, παρά τις πολλαπλές ρήξεις συμφερόντων και τακτικών στο εσωτερικό του, παραμένει ακόμα, θεωρώ, επικίνδυνα ενωμένο στην προσπάθεια να αντικρούσει ένα διαφαινόμενο ανταγωνιστικό συνασπισμό που εκπροσωπείται από διάφορες εν τη δημιουργία, εν τη γενέση συλλογικότητες. Θα μπορούσε να αναφέρει κανείς τους BRICS, τον οργανισμό της Σαγκάης και όχι μόνο. Αν δει κανείς τη μεγάλη εικόνα, τα επιμέρους μέτωπα συνέχονται μεταξύ τους και τα στρατόπεδα διαγράφονται με αρκετή καθαρότητα. Ο παγκόσμιος πόλεμος, τον οποίο αναφέρθηκα, έχει τρία κύρια μέτωπα: Ρωσία, Ιράν, Κίνα. Ενορχιστρώνεται στρατηγικά από τις Ηνωμένες Πολιτείες, οι οποίες και μοιράζουν τις στρατηγικές αρμοδιότητες. Η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει αναλάβει την ανάσκηση και φθορά της Ρωσίας, το Ισραήλ την καταστροφή του Ιράν και του λεγόμενου άξονα της αντίστασης στη Δυτική Ασία, και οι ίδιες οι Ηνωμένες Πολιτείες επιφυλάσσουν το κύριο βάρος των δυνάμεών τους για μια προβλεπόμενη σύγκρουση με την Κίνα, χωρίς αυτό βέβαια να τις εμποδίζει να τρομοκρατούν εγκληματικά το εγγύς εξωτερικό τους, την Καραϊβική, τη Λατινική Αμερική, και όταν χρειαστεί, όταν δηλαδή κάποιος από τους πρόξι τους έχει προβλήματα, να επεμβαίνουν πιο δυναμικά και οι ίδιες, όπως τώρα στον Περσικό κόλπο. Ωστόσο, η αυξανόμενη αδυναμία της Δύσης, της συλλογικής Δύσης, σε αυτή την αναμέτρηση, δίνει στη σύγκρουση ορισμένα πρωτοφανή χαρακτηριστικά. Το ένα είναι ο υβριδικός χαρακτήρας του πολέμου, καθώς οι αληθινοί υποκινητές επιφυλάσσονται να εμπλακούν σε μετοπική αναμέτρηση και ανταυτού επιδιώκουν όλο και περισσότερο να δρουν δι' αντιπροσώπων, όσο βρίσκονται πρόθυμοι τέτοιοι. Το δεύτερο είναι αυτό που είπαμε, ο λυσαλαίος και βρώμικος τρόπος αυτού του πολέμου, που υπονομεύει κάθε ισχύον ως τώρα δίκαιο πολέμου, κάθε επικουρική ανθρωπιστική αρχή και κάθε ρυθμιστικό επικοινωνιακό κανόνα που θα εμπόδιζε τον πόλεμο να καταλήξει γενοκτονία γιγαντιαίων και ανεπανόρθωτων διαστάσεων. Είναι ίσως ένα επαναλαμβανόμενο μοτίβο, ιστορικό μοτίβο, ισχυρές αυτοκρατορίες να γίνονται παράλογα επιθετικές και απρόβλεπτες στην περίοδο της παρακμής τους. Και αυτή η αποχαλήνωση της βιαιότητας συνιστά από μόνη της προαναγγελία της επερχόμενης πτώσης τους. Από αυτή την άποψη οι Ηνωμένες Πολιτείες δεν μοιάζει να εξαιρούνται. Εκείνο που κάνει την περίπτωσή τους μοναδικά επικίνδυνη είναι η έκταση και το μέγεθος των τεχνολογιών καταστροφής που διαχειρίζονται. Και δεν υπάρχει καμιά αμφιβολία, εάν κρίνουμε το παρελθόν τους, ότι διαθέτουν αρκετό πείσμα και ανορθολογισμό ώστε να προτιμήσουν να κάνουν παρανάλωμα ολόκληρο τον πλανήτη παρά να αποδεχτούν την απώλεια των καταχρηστικών προνομίων τους. Σε κάθε περίπτωση, η μεθοδική διάλυση της Μέσης Ανατολής
και η φρικώδης γενοκτονία του λαού της Παλαιστίνης, μόνο σε αυτό το πλαίσιο οι δεδομένα θεωρώ ότι αποκτούν το πλήρες νόημά τους. Για το αν ωστόσο ο φωνικός παροξισμός του Ισραήλ θα το σώσει από τη μοίρα των σταυροφορικών κρατών του παρελθόντος, επιτρέψτε μου να αμφιβάλλω. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ τον Φώτη Τερζάκη που συμπίκνωσε τόσο καθαρά τόσο τη γενεαλογία της ύπαρξης του Ισραήλ, του γενοκτονικού κράτους του Ισραήλ, όσο και την αυθαιρεσία και την ατιμωρησία του. Να θυμίσουμε εδώ την πρόσφατη πειρατική καταστροφή του στόλου Ίσκου της Ελευθερίας, του Σουμούτ Φλωτήλα ανοιχτά από την Κρήτη, με την ανοχή και τη συνεργασία της ελληνικής κυβέρνησης και την απαγωγή, χωρίς βεβαίως απαγγελία κατηγοριών, των 2 αγωνιστών που βρίσκονται φυλακισμένοι και βασανίζονται στο Ισραήλ. Που δείχνει ακόμα μία φορά το πώς λειτουργεί χωρίς κανένα διεθνές αντίτιμο, καμία τιμωρησία. Παρέλειψα να πω πριν ότι ο Φώτης πρόσφατα, συμπυκνώνοντας την εργασία του πάνω στη φιλοσοφία, έχει δημιουργήσει, θα εκδοθούν στη σειρά 3 τόμους πάνω στην ιστορία της δυτικής σκέψης με το γενικό τίτλο «Η αφήγηση της φιλοσοφίας». Ο πρώτος ήδη κυκλοφόρησε από τις εκδόσεις Αλεξάνδρεια πρόσφατα και έπονται και οι άλλοι 2. Και μάλιστα σήμερα είχε και μία συνέντευξη στο δρόμο της Αριστεράς, στη σημερινή εφημερίδα, για όποιους θέλουν να το δουν. Επίσης για την ομάδα μας να πω ότι επειδή υπάρχουν κάποια τεχνικά έξοδα για τη δημιουργία όλων των εκδηλώσεων, έχουμε και για μια μικρή εθελοντική συνεισφορά όποιος θέλει, για να μπορέσουμε να ξαναδημιουργούμε και τα επόμενα μας βήματα στο κουτί εκεί. Και τώρα ο Ραφαήλ θα μας πει πώς εκβάλλει όλη αυτή η σιωνιστική επιθετικότητα στο σήμερα, πώς ο πόλεμος που αντικρίζουμε αυτή τη στιγμή και όλη αυτή η πια επιθετικότητα των ΗΠΑ και του Ισραήλ στο Ιράν είναι το τελευταίο στάδιο αυτής της σιωνιστικής πρακτικής. Γεια σας και από μένα. Να ζητήσω προκαταβολικά συγγνώμη για έναν ενοχλητικό αλλεργικό βήχα που έχω, αλλά η μόνη παρηγορία που μπορώ να σας δώσω είναι ότι εμένα θα με ενοχλήσει λίγο παραπάνω από εσάς. Τώρα από εκεί και πέρα μπήκαν λίγο στα χωράφια μου όλοι. Δεν θα μιλήσουμε για το υπόλοιπο βράδυ. Ένα μεγάλο ερώτημα είναι τι σημαίνει ο ιμπεριαλισμός σήμερα και αν είναι κάτι το οποίο έχει να κάνει αποκλειστικά με Ισραήλ, Παλαιστίνη, άντε και 1-2 γειτονικές χώρες. Όποιος, ειδικά από το 23 και μετά, σαν και εμένα, έγινε τερματικά online, μπορεί να έχει μπει στις συζητήσεις για το... Κυκλοφορεί, ρε παιδί μου, μια αναλογία, ότι η Αμερική είναι ο σκύλος και το Ισραήλ είναι η ουρά. Η Αμερική είναι ο σκύλος, το Ισραήλ είναι η ουρά. Ποιος κουνάει η ουρά το σκύλο ή ο σκύλος στην ουρά? Κάνει κουμάντο το Ισραήλ στην Αμερική ή η Αμερική στο Ισραήλ? Εντάξει, έχουν δαπανηθεί πολλές ώρες σε podcast και πολλές βάσεις δεδομένων σε υπολογιστές και ψηφιακή μελάνη παρασυπολογιστές με διάφορες απαντήσεις. Νομίζω ξεκάθαρα, ήδη άμα το θέσουμε με όρους αν η ουρά κουνάει το σκύλο, ναι, μας φαίνεται παράλογο. Μάλλον δεν κουνάνε οι ουρές του σκύλους, μάλλον σκύλοι κινούν ουρές, όπως λίγο πολύ είπε, ας πούμε, και ο Φώτης Τερζάκης, οι Ηνωμένες Πολιτείες κάνουν κουμάντο. Και αυτό έχει να κάνει τελικά με αυτό που λέμε ότι πολλές φορές λέμε ότι το Ισραήλ είναι προκεχωρημένο φυλάκιο, σκέτο φυλάκιο κτλ. Του ιμπεριαλισμού στην περιοχή. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει απλά ότι είναι μια μεγάλη στρατιωτική βάση, ένα αβύθιστο αεροπλανοφόρο? Για μένα χρειάζεται να έχουμε μια λίγο βαθύτερη κατανόηση του τι είναι ιμπεριαλισμός. Ο ιμπεριαλισμός δεν είναι απλά μια στρατιωτική παρουσία. Τουλάχιστον εγώ το πώς το αντιλαμβάνομαι είναι ο ιμπεριαλισμός θα ανοίξει τα κανάλια μέσα από τα οποία θα ρεύσει η καπιταλιστική κερδοφορία. Τώρα δεν είναι τόσο καλό ήθος το να ανοίξει ένα κανάλι.
αυτή η διαδικασία, γιατί η τσάπα του ιμπεριαλισμού σκάβει λαούς και παραδόσεις και χώνει υποτελείς. Και τα κανάλια από τα οποία ανοίγει δεν είναι για να περάσει γλυκό χρήσιμο νεράκι, είναι για να περάσει γάργαρο καπιταλιστικό κέρδος. Αλλά πραγματικά αυτή είναι η δουλειά του σιωνισμού και του αποκρισταλώματός του Ισραήλ ανέκαθεν. Καταρχήν, ήδη εκτέθηκε πάρα πολύ και είναι πολύ κομβικό για την κατανόηση του σιωνισμού. Ο σιωνισμός δεν είναι απλά ένα πράγμα που σκέφτηκαν κάποιοι Εβραίοι και είπαν να πάμε να το κάνουμε. Δεν είναι καν κάτι το οποίο προέκυψε στα πλαίσια του ολοκαυτώματος ή στον απόϊχο του ολοκαυτώματος ή οτιδήποτε. Είναι ένα πράγμα το οποίο έχει καταγωγή στην αποικιοκρατική σκέψη. Προέκυψε από κάποιες ακραίες ιδιαίτερες. Τα είπε και ο Πέτρος, δεν χρειάζεται να τα ξαναπώ. Αλλά έχει καταγωγή εντελώς εκτός από εβραϊκή κοινότητα, πόσο μάλλον εντελώς εκτός από Παλαιστίνη. Και έχει να κάνει λοιπόν με το ότι από την αρχή είναι μια ιδέα η οποία δημιουργήθηκε και κατ' επέκταση μετά φυτεύτηκε, προωθήθηκε κτλ. Για να εξυπηρετήσει υπεριαλιστικά συμφέροντα. Το Ισραήλ από πριν ακόμα υπάρξει Ισραήλ, αλλά σίγουρα από όταν υπήρξε το Ισραήλ, μιλάμε για την ίδρυσή του το 1948, δεν έχει πάυσει να κάνει ένα πράγμα συστηματικά, να εξυπηρετεί συμφέροντα, υπεριαλιστικά συμφέροντα. Έχει βυθίσει ολόκληρη την περιοχή στην υποανάπτυξη, έχει ανοίξει, πολύ απλά θα είχαν πολύ διαφορετικούς δρόμους και επιλογές ανάπτυξης όλα τα κράτη της περιοχής, άμα έλειπε ένα Ισραήλ. Δεν θα χρειαζόταν τα κράτη του αραβικού εθνικισμού, αραβικού σοσιαλισμού κτλ. Να υιοθετήσουν τόσο σκληρές πολιτικές ασφάλειας. Δεν θα χρειαζόταν να δαπανίσουν τόσα λεφτά στο να υποδέχονται και να προσπαθούν να κάνουν έξτρα υποδομές για τα τεράστια κύματα Παλαιστινιακών προσφύγων που δέχτηκαν. Δεν θα χρειαζόταν να καταπονούνται με τόσο μεγάλες και δαπανηρές στρατιωτικές επιχειρήσεις. Οπότε, ο σιωνισμός κάνει συστηματικά αυτό. Αρχικά το έκανε κατά βάση για λογαριασμό της Γαλλικής Αυτοκρατορίας, όπου ήταν πάρα πολύ στρατηγικά τοποθετημένο για να διαφυλάσει δρόμους από τους οποίους, τέλος πάντων, δεν θα πω σε πολύ λεπτομέρεια, αυγάτιζαν τα κέρδη της Αγγλικής Αυτοκρατορίας. Σε κάποια φάση, όπως στην Ελλάδα ζήσαμε τη στιγμή, ή τουλάχιστον μια σημαντική στιγμή, κατά την παράδοση της σκητάλης από την Αγγλική Αυτοκρατορία στον Αμερικάνικο υπεριαλισμό. Παρόμοια τελετή παραλαβής παράδοσης έγινε και στη Δυτική Ασία, όπου πια τα κυρίαρχα υπεριαλιστικά σκύπτρα κρατούσε η Αμερική. Ναι. Οπότε ανέκαθεν έκανε αυτό. Και σήμερα αυτό τι προβολές έχει. Έχει προβολές πρώτα και κύρια στην Παλαιστίνη. Δεν έχουμε ξαναδεί. Καλά, κανείς λίγο πολύ δεν έχει ξαναδεί, γιατί έχει να κάνει και με τις τεχνολογίες διάδοσης πληροφόρησης πλέον. Τέτοια καταστροφή να λαμβάνει η χώρα σε μαζική κλίμακα και να είναι ταυτόχρονα τόσο προσβάσιμη, τόσο ορατή. Αλλά επειδή έχουν υποθεί πολλά πράγματα γι' αυτό, δεν θα επεκταθώ παραπάνω σε αυτό. Θα αναφέρω πολύ περιληπτικά κάποια άλλα μέτωπα. Έχουμε πάρα πολύ βάρβαρες επεμβάσεις του Ισραήλ στο Λίβανο. Καλά, εκεί πέρα δεν είναι ακριβώς νέο πράγμα. Υπάρχει μεγάλη παράδοση από ίδρυση του Ισραήλ, όντας και γειτονικό κράτος, ένα κράτος με το οποίο δεν έχει κατασταλαγμένα σύνορα ακριβώς, γιατί με κανένα γειτονικό του κράτος δεν έχει κατασταλαγμένα σύνορα το Ισραήλ, γιατί πάντα κρατάει για τον εαυτό την επεκτατική επιλογή. Σε αυτή τη φάση βλέπουμε ότι ο σιωνισμός προωθεί, επιτείνει ένα πρόβλημα το οποίο έχει δημιουργήσει ήδη η αποικιοκρατία. Ο Λίβανος, επειδή μου, όπως σχεδόν λίγο πολύ όλες οι χώρες της Δυτικής Ασίας, της περιοχής, αποτελεί ένα πραγματικό μοσαϊκό διαφορετικών λαών, θρησκειών κτλ. Η αποικιοκρατία ήδη το εργαλειοποίησε αυτό, έτσι ώστε μέσω του διέρκε βασίλευε να μπορέσει να κάνει το κουμάντο της. Αυτό το πράγμα το επιτείνει το Ισραήλ στο μέγιστο, σπρώχνοντας Σιήτες εναντίον Σουνιτών, εναντίον Χριστιανών κτλ. Τώρα το κάνει στο μέγιστο βαθμό, πιέζοντας πάρα πολύ το νότο του Λιβάνου, που κυρίαρχα κατοικείται από Σιήτες.
και αποτελεί μεγάλη βάση στήριξης της Χεσμολάχ. Έχουμε και τη Σομαλία. Πολλοί μπορεί να έχει η Σομαλία είναι μια χώρα στο κέρας της Αφρικής, είναι ακριβώς απέναντι από την Ιεμένη. Η Ιεμένη είναι στο νότο της Αραβικής Χερσονήσου. Πρόσφατα το Ισραήλ προχώρησε σε αναγνώριση της Σομαλιλάνδης. Η Σομαλιλάνδη είναι ένα κομμάτι της Σομαλίας, το οποίο είναι, ας πούμε, κάπως de facto ανεξάρτητο, αλλά δεν είναι αναγνωρισμένο ως τέτοιο. Το Ισραήλ σε μια σε μια προσπάθεια, τέλος πάντων, να αποκτήσει στρατηγικό βάθος, πάει και διασπάει αναγνωρίζει και δίνει υπόσταση στη διάσπαση μιας χώρας, έτσι ώστε να αποκτήσει ένα στρατηγικό σκαλοπάτι λίγο απέναντι από τους Χούθι της Ιεμένης. Πολύ σωστά έχουμε το Ιράν. Το Ιράν αποτελεί στρατηγική απειλή για το Ισραήλ από την επανάσταση την Ισλαμική Επανάσταση του 1979 και μετά, από τον εκδιωγμό του Αμερικανοκίνητου και Βρετανοκίνητου Σάχη στο Ιράν. Να πούμε ότι μέχρι τότε το Ιράν αποτελούσε έναν από τους τρεις κομβικούς πυλώνες της αμερικανικής κυριαρχίας στη Δυτική Ασία. Ένας ήταν το Ισραήλ, ένας άλλος ήταν η Σαουδική Αραβία, τρίτος ήταν το Ιράν. Είχαν πάρα πολύ στενές σχέσεις μεταξύ τους. Η Μοσά του Ισραήλ έπαιξε πάρα πολύ σημαντικό ρόλο στη διαμόρφωση της μυστικής υπηρεσίας του Σάχη, της περιβόητης Σαμπάκ, που δολοφόνησε και βασάνισε χιλιάδες. Οπότε ναι, υπαρξιακή απειλή πολύ απλά επειδή δεν συντάσσεται με τα υπεριστικά συμφέροντα. Τέλος πάντων, υπάρχουν και άλλες περιπτώσεις, δεν θα μπω παραπάνω. Θα κάνω μια σύντομη αναφορά στο εξής και θα κλείσω. 2 λεπτά. Γενικά στην πραγματικότητα δεν υπάρχουν παρθενογενέσεις. Έξω από τον ιδεαλισμό και τα θρησκευτικά κείμενα δεν έχουμε παρθενογενέσεις. Έχουμε συνέχειες με τομές, αλλά δεν έχουμε παρθενογενέσεις. Ο ιμπεριαλισμός ανέκαθεν είχε κάποια κοινά χαρακτηριστικά. Την ίδια στιγμή που δεν μπορεί κανείς να μην πει ότι εντάξει, δεν είναι ακριβώς ότι Σόνι και ο Τραμπ έφερε την τομή, σηματοδοτεί μια τομή και δεν είναι ότι και ο μόνος που την τραβάει. Δεν είναι ότι εντάξει, και μεταξύ των δύο προεδριών Τραμπ είχαμε και μια προεδρία Biden. Δεν είναι ότι ξαφνικά είδαμε μια τρομερή επιδείνωση με τον Τραμπ, αλλά με τον Biden ξαναπήγαμε σε μια πρώτερη κατάσταση που είχαμε έναν ιμπεριαλισμό, με αλλά ίσως κάπως πιο ευαίσθητο με αυτά που λέγαμε εδώ πέρα, με τα ανθρώπινα δικαιώματα, με τους θεσμούς κτλ. Ήταν μια ήπια διαφορά σχέση με τον Τραμπ, αλλά σίγουρα μετά τον Ομπάμα έχουμε μια σημαντική αλλαγή στο πόσο ο ιμπεριαλισμός εξισχύει την εξουσία του. Πλέον έχει απαλλαγή από την ανάγκη, ή τουλάχιστον έτσι νιώθει, ότι έχει απαλλαγή από την ανάγκη να κρατάει διάφορους φερετζέδες οι οποίοι, ήταν εκεί πέρα κατά βάση για να ρίχνουν στάχτη στα μάτια, αλλά είχαν ένα κόστος διατήρησης, το υπέμενε στο βαθμό που πίστευε ότι πιο πολλά κέρδιζε. Αυτή τη στιγμή, και εδώ και κάμποσα χρόνια βασικά, έχει γίνει μια αλλαγή σε αυτή τη στρατηγική. Δεν τα χρειάζομαι πλέον, λέει ο ιμπεριαλισμός αυτά. Τα πετάω. Γυμνή ισχύς στο εξής. Και σε αυτό το πράγμα, ο σιωνισμός έχει προσφέρει, ρε παιδί μου, τον οβολό του. Αν ανάμεσα στο πιο φιλελεύθερο σύστημα, ας πούμε, παγκοσμιοποίησης, το οποίο μπορεί να εμβληματοποιήθηκε, ας πούμε, στην Ευρωπαϊκή Ένωση, όπου και πάλι ιμπεριαλισμό είχες. Και πάλι είχες μια ιμπεριαλιστική συγκεντρωποίηση υπό την ισχύ κάποιων λίγων και την εκμετάλλευση των περιφερειών. Αλλά βασιζόταν, ας πούμε, πιο πολύ σε ένα μοντέλο συγκατάβασης. Θεωρητικά και προς τα έξω. Όλοι μπορούμε να έχουμε μια κατανόηση ότι δεν ήταν αυτή η ουσία του, αλλά τουλάχιστον έτσι έβγαινε προς τα έξω. Την ίδια στιγμή έχει ένα σιωνισμό που ποτέ δεν αποδέχτηκε τέτοια στεγανά. Πάντα ήταν λυσασμένα επιθετικός απέναντι στους εχθρούς του. Δεν έβλεπε περιθώριο συμβασμού. Αυτό που λέμε ότι, ή μάλλον που λέει το Ισραήλ, κενό ασφάλειας, ότι πρέπει να ικανοποιηθούν τα αιτήματα ασφάλειάς μου κτλ. Αυτά είναι ακόρεστα. Δεν τελειώνουν ποτέ. Και δεν μπορούν να τελειώσουν ποτέ για ένα πράγμα το οποίο είναι φυτευμένο σε μια περιοχή και τοποθετημένο εκεί πέρα έτσι ώστε να την υπονομεύσει. Οπότε, μία άλλη συνεισφορά του σιωνισμού ήταν να ανοίξει το δρόμο, θέλω να πω, για αυτή τη στρατηγική αλλαγή του ιμπεριαλισμού. Τον έστρωσε.
ήταν ο πρώτος διδάξας στο αγνοούμε το διεθνές δίκαιο. Γιατί το αγνοούσε το διεθνές δίκαιο και μετά έβγαινε η Αμερική να πει εντάξει, δεν το αγνοεί ακριβώς και κάπως το ακούει και έχει δικαιολογίες και εντάξει. Μην λέτε και πολλά πράγματα γιατί είστε και τις σημείτες στο κάτω-κάτω. Το διεθνές δίκαιο εφαρμόζει και αφήστε τα αυτά. Πλέον δεν έχει τέτοιο πράγμα. Πλέον την αμέλεια που έδειχνε ο σιωνισμός για το διεθνές δίκαιο, αυτό είναι πλέον ο κανόνας. Από εκεί που ήταν, ας πούμε, μια κάπως εξαίρεση. Ναι. Δεν έλεγα να πω και τίποτα για το στόλο. Θα πούμε αργότερα. Στη συζήτηση, γιατί δεν περιμένει και σήμερα. Ωραία, εντάξει, αυτά για από εμένα. Ευχαριστούμε τον Ραφαήλ. Ο προβληματισμός αυτός μας φέρνει σίγουρα στο νου τη λεγόμενη στρατηγική συμμαχία της Ελλάδας με το Ισραήλ που διατυμπανίζεται. Και πρέπει να σταθούμε κριτικά και αντιθετικά σε αυτή την ιστορία. Πρέπει να σταθούμε αντιθετικά στο ότι Ισραηλινά αεροπλάνα σταθμεύουν σε στρατιωτικά ελληνικά αεροδρόμια, το ότι οι Ισραηλινοί πιλότοι εκπαιδεύονται στην Καλαμάτα, το ότι με την ανοχή της ελληνικής κυβέρνησης, όπως είπαμε και πριν, απάγονται άνθρωποι χωρίς κατηγορίες στο Ισραήλ, και να μας κινήσει όλο αυτό για να μπορέσουμε να ξέρουμε πώς λειτουργεί αυτή η διακρατική συμμαχία που λέτε σαν στρατηγική. Ότι ενισχύουμε οικονομικά το Ισραήλ, αγοράζοντας τα οπτικά του συστήματα. Προσπαθούμε να φτιάξουμε ένα ντόμ, ας πούμε, αντίστοιχο στην Αιγαίο. Όπως η Τουρκία που προσπαθούν να μας την παρουσιάσουν ως θανάσιμο αντίπαλο του Ισραήλ, δίνει όλο το πετρέλαιο που χρειάζεται ο Ισραηλινός στρατός για να κινηθεί, το οποίο έρχεται από το Αζερμπαϊτζάν. Και τώρα όλοι θα σκεφτόσαστε τι κάνουμε. Αυτό γίνεται πάντα σε αυτές τις συζητήσεις και καταλήγει εκεί. Τι μπορούμε να κάνουμε εμείς γενικά. Γι' αυτό λοιπόν έχουμε μαζί μας τη Μαριέτα Σιμεγιάτου από το κίνημα BDS, Boycott, Divestment και Sanction, δηλαδή μποϊκοτάρουμε, αποεπενδύουμε, προσπαθούμε να επιβληθούν κυρώσεις, το οποίο λειτουργεί ως ένα δίκτυο. Μπορεί να λειτουργήσει τοπικά, μέσα από δράσεις, μπορεί οι δράσεις αυτές να γίνονται περιφερειακές και να ενώνονται παγκόσμια. Και αυτό ουσιαστικά είναι η απάντηση και της σημερινής βραδιάς και του σημερινού προβληματισμού, πέρα από τη γνώση και την ιστορική καταγωγή, για να δούμε πρακτικά πλέον και σε επίπεδο ακτιβισμού τι μπορούμε να κάνουμε. Καλωσορίζουμε λοιπόν τη Μαριέτα. Καλησπέρα και από μένα. Εγώ λοιπόν είμαι η Μαριέτα, είμαι μεταφράστρια και είμαι μέλος του BDS Greece. Το BDS Greece λοιπόν προέρχεται από τα αρχικά boycott, divest και sanction, που σημαίνει ακριβώς μποϊκοτάζ, κυρώσεις και απόσυρση επενδύσεων, που σημαίνει ότι αποσύρουμε οποιασδήποτε επενδύσεις είτε Ελλήνων στο Ισραήλ, είτε Ισραηλινών στην Ελλάδα. Και προσπαθούμε να σταματήσουμε και τις συνεργασίες. Θα το πάρουμε από την αρχή. Το BDS Greece είναι μια συλλογικότητα που λειτουργεί με συνελεύσεις από τα τέλη του 2018. Έχει μεγάλη απήχηση στην Ελλάδα, ήδη από τους πρώτους μήνες της δημιουργίας του, γιατί τότε δεν υπήρχε έτσι πολύ μεγάλο, μεταξύ ας πούμε 2015 και 2018 που σταμάτησαν και οι αποστολές του ένα καραβιού για τη Γάζα. Δεν υπήρχαν έτσι πολλές εκδηλώσεις και πολύ έδαφος να εκφραστεί αυτή η αλληλεγγύη στον Παλαιστινιακό λαό που έχει κατά παράδοση ο λαός της Ελλάδος, γιατί είμαστε πραγματικά, πέρα από τις επιλογές της κυβέρνησης, είμαστε πραγματικά με την Παλαιστίνη. Αυτό το πιστεύω και η πλειοψηφία δηλαδή του ελληνικού λαού παραμένει με την Παλαιστίνη παρά την προπαγάνδα. Ακολουθεί λοιπόν τις αρχές του διεθνούς κινήματος BDS. Είναι ένα διεθνές κίνημα. Καταρχάς, ευχαριστώ πάρα πολύ για τις προηγούμενες ομιλίες, ήταν εξαιρετικές. Έχω συμμετάσχει σε πολλές εκδηλώσεις για την Παλαιστίνη, αλλά κάποια πράγματα, ας πούμε, και μέχρι τώρα δεν τα γνώριζα. Όπως για παράδειγμα, που μας είπε ο κ. Τερζάκης ότι το Ισραήλ δεν έχει καταθέσει τα σύνορά του στα Ηνωμένα Έθνη. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για την επεκτατική του πολιτική. Είναι λοιπόν μια καμπάνια που, όπως μας είπε και ο σύντροφος που μίλησε πρώτος, είναι πολύ σημαντικό να μην δούμε εμείς ως εθνικοί τι μπορούμε να
σπίτια μας, το μόνο που μπορούμε να κάνουμε είναι μποϊκοτάζ. Είναι ένα μη βίαιο εργαλείο που έχουμε στα χέρια μας και πρέπει να το χρησιμοποιήσουμε. Η Αλβανέζα λοιπόν μας είπε ένα μικρό έτσι αυτό, ότι εγώ δεν είμαι η Taylor Swift να μου κάνετε like στο Facebook και μετά να πηγαίνετε να ψωνίζετε από τα Ζάρα. Εδώ χρειάζεται μια δέσμευση και μια ευαισθητοποίηση και πραγματικά μια υπευθυνότητα στο να μπορέσουμε μέσω του BTS να επιβάλλουμε αυτές τις οικονομικές κυρώσεις, αυτά τα οικονομικά αποτελέσματα που θα πλήξουν πραγματικά την οικονομία του Ισραήλ. Το BTS λοιπόν δημιουργήθηκε ως ανάγχωμα απέναντι στον επεκτατισμό του Ισραήλ, της επικιστικής απεικιοκρατίας και του Apartheid. Και ως αντίπαλο δέος απέναντι στην απίκηση των ίδιων των μυαλών μας και της κοινής γνώμης που βομβαρδίζεται από την πλαστή εικόνα ενός δίθεν φιλελεύθερου και δημοκρατικού κράτους. Να πούμε όμως λίγα λόγια για τη σημερινή κατάσταση στη Γάζα. Όλοι γνωρίζουμε ότι η καταστροφή είναι ανίκοτου μεγέθους, καμία σύγκριση με τους προηγούμενους πολέμους. Έχουν πληγεί νοσοκομεία, θέατρα, εγκαταστάσεις νερού, σχολεία. Τα πάντα είναι απερίγραπτα, όπως μας είπε ο Νόρμαν Φίνκελστάιν, που αναφέρθηκε ήδη στις ομιλίες. Τα πάντα θα χρειαστούν 22 χρόνια για να απομακρυνθούν την Γάζα. Και πάλι όμως πώς θα δικοδομηθεί. Γιατί στη Γάζα ισχύουν τεράστιοι περιορισμοί εισόδου. Το τι μπαίνει και τι βγαίνει. Δηλαδή η λίστα των επιτροπών αγαθών έχει μετατραπεί πλέον, μάλλον η λίστα των απαγορευμένων ειδών, τα απαγορευμένα είδη τόσα πολλά, πλέον έχει μετατραπεί σε λίστα επιτρεπτών ειδών. Έχουμε και αυτή την απόφαση του Συμβουλίου Ασφαλείας που σηματοδοτεί πραγματικά το θάνατο του διεθνού δικαίου. Εγώ έχω σπουδάσει διεθνές δίκαιο από δικό μου ενδιαφέρον και πραγματικά για να ασχοληθώ με το Παλαιστινιακό, έκανα διπλωματική στο Παλαιστινιακό ζήτημα. Σηματοδοτεί λοιπόν το τέλος του διεθνούς δικαίου πραγματικά, την υποβάθμιση των διεθνών οργανισμών, με την επαναφορά μιας μεταβατικής διοίκησης στη Γάζα, που ίσως πληρούνται κάποια κριτήρια, ίσως δώσει τη δυνατότητα για τη δημιουργία ενός Παλαιστινιακού κράτους. Είναι ξεκάθαρο λοιπόν ότι η αρχική πρόθεση ήταν να δημιουργηθεί στη Μέση Ανατολή, όπως είπαν και οι ομιλητές, ενός κράτους, το οποίο δεν θα λειτουργεί στα πλαίσια ενός ίσου και δημοκρατικού, αλλά θα δημιουργηθεί ένα φασιστικό μόρφωμα, ένα μόρφωμα καταπίεσης και διακρίσεων, που σήμερα καταλήγει να διαπράττει τη μεγαλύτερη μεγαλοκτονία που έχουμε δει, έτσι με την προσωπίδα μάλιστα ενός πολιτισμένου κράτους. Η δημογραφική σύνθεση του Ισραήλ είναι κατά βάση σιωνιστές, θεωρούν τους Παλαιστινίους ζώα. Αυτό αποδεικνύεται και από την πρόσφατη απόφαση της Κνεσέτ, η οποία υιοθέτησε τη θανατική ποινή για τους Παλαιστινίους κρατούμενους. Και ποιος ξέρει τώρα τι βασανιστήρια θα περνάνε και οι σύντροφοί μας. Δεν αφήσαμε τον Ραφαήλ να μιλήσει για την. Θα μιλήσουμε όμως στη συζήτηση για την ανθρωπιστικό στολή του Σομούθ και για τους συντρόφους μας που σήμερα κρατούνται κρατούμενοι στις φυλακές του Ισραήλ και σίγουρα τα βασανιστήριά τους θα είναι απερίγραπτα. Και όπως και οι ίδιοι προσπαθούν μέσω των δικηγόρων τους να τα λένε. Λοιπόν, θα ήθελα να ξεκινήσω με ένα μικρό σχόλιο. Μάλιστα, του Γιάννη Γάλλου, ο οποίος πήγε με μια διεθνή ανθρωπιστική οργάνωση στη Γάζα για να βοηθήσει τα παιδιά στα νοσοκομεία. Μας είπε λοιπόν ότι έχει δει δηλαδή στις εκδηλώσεις που εμφανίζεται ότι ένα πράγμα που τον ρωτήσανε πριν πάει στην Παλαιστίνη ήταν αν έχει οποιαδήποτε σχέση με το BTS. Γιατί σε περίπτωση που είχε οποιαδήποτε σχέση με το BTS, δεν θα του επέτρεπαν την είσοδο στα κατεχόμενα παλαιστινιακά εδάφη. Δεν θέλω να μιλάω για Ισραήλ, είναι κατεχόμενα εδάφη, έτσι. Λοιπόν, αυτό σημαίνει ότι το BTS έχει δύναμη. Και αυτό είναι και ο λόγος για τον οποίο κάθε ευαισθητοποιημένος άνθρωπος για την Παλαιστίνη θα πρέπει να αγκαλιάσει τις αρχές του.
ότι δηλαδή οι Παλαιστίνοι και οι Παλαιστίνιες έχουν τα ίδια δικαιώματα με την πόλη Ανατολικότητα. Αυτό τα οποία το Ισραήλ προσπαθεί να τους αφαιρέσει για να συνεχίσει χωρίς ίχνος ντροπής το στρατηγικό σχέδιο αφανισμού τους. Υπόθηκαν και ήδη από τους προηγούμενους ομιλητές ότι αυτό είναι ένα συντονισμένο σχέδιο. Δεν είναι κάτι καινούριο, έτσι. Μην νομίζουμε ότι ξεκίνησε, ας πούμε, μετά την 7η Οκτώβρη σε κάποια περίπτωση. Πετράγει υποσυτισμένα στην Παλαιστίνη, βλέπουμε εδώ και 30 χρόνια. Πάντα. Και ήταν και είναι και ο λόγος για τον οποίο πολλοί από εμάς ευαισθητοποιηθήκαμε για να προσπαθήσουμε να κάνουμε κάτι για αυτό το παλαιστινιακό ζήτημα. Ένα ζήτημα. Και η κατοχή του Ισραήλ φυσικά στους Παλαιστινίους και η προσπάθεια αφανισμού τους. Λοιπόν, συχνά στις εκδηλώσεις ακούμε ότι θέλουμε λύσεις. Όπως πολύ σωστά μου έδωσε, ας πούμε, το ένασμα ο διοργανωτής, να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε εμείς. Λοιπόν, η λύση είναι εδώ, μπροστά μας, το PTS. Στοχευμένο στρατηγικό μποϊκοτάζ προϊόντων για να πλήξουμε τις πλέον συνένοχες εταιρείες στη γενοκτονία. Και πίεση έτσι ώστε να αποσυρθούν οι επενδύσεις από Ισραήλ, πίεση προς τις κυβερνήσεις για κυρώσεις κατά του Ισραήλ. Αυτό δεν είναι κάτι χαόδες, δηλαδή δεν μπορούμε να πούμε ότι δεν είμαστε αρκετά δυνατοί για να το κάνουμε αυτό. Μπορούμε να το κάνουμε, δεν είναι μια χαόδες προσπάθεια, αρκεί να μην τρώμε από τα McDonald's, φαντάζομαι στις στιγμές που δεν υπάρχει McDonald's, δεν ξέρετε όλες, να μην ψωνίσουμε από τα Carrefour, τα Carrefour είχαν κλείσει στην Ελλάδα, ξαναεμφανίστηκαν τώρα μικρά καζάκια στην Αθήνα, να μην πίνουμε Coca-Cola. Εντάξει, δηλαδή όσο και να λέμε ότι εντάξει, εγώ έχω ψηφίσει την Coca-Cola, δεν μπορώ να τη σταματήσω. Εντάξει, μια μικρή, πώς το λένε, μια μικρή θυσία που πρέπει να κάνεις να πετύχεις το στόχο, που είναι, ας πούμε, ο σεβασμός των δικαιωμάτων. Να μην έχεις εταιρείες που να μην επιλέγεις καταλήμματα τύπου Airbnb και Booking, να μην ζωνίσεις από τα τζάμπο είναι συνένοχες στην γενοκτονία, έχουν ανοίξει δύο υπερκαταστήματα στα κατοικούμενα του στην Εγγράφη. Είναι λοιπόν μια απόφαση, αλλά είναι και μια στάση ζωής την οποία θα πρέπει να υιοθετήσουμε. Πετυχαίνει νίκες λοιπόν το κάλεσμα για μποϊκοτάζ, να πούμε για αυτές τις νίκες. Πετύχαμε να αποκλείσουμε θεσμούς στο Ισραήλ από το φεστιβάλ Άτιμα Σύρος και την έκθεση Wonderlust, All Passwords. Την απόσταση καλλιτεχνών από διοργανώσεις στο Ισραήλ και πρόσφατα τον αποκλεισμό της Συνεργία από το φεστιβάλ Φιλίππων, το Δίπεκτε Καβάρης. Αυτά τα κάναμε μέσα από επιστολές, στέλνοντας επιστολές, από πίεση στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και συνεργασία με κέρια άτομα και ομάδες. Επιπλέον, στις επιταγές του Διεθνούς Κινήματος PTS έχει δημιουργηθεί και το πολιτιστικό δίκτυο για την Παλαιστίνη, το οποίο είναι ένα κίνημα ανθρώπων της τέχνης και του πολιτισμού, που μάχεται να απαλλάξει τα πεδία του πολιτισμού και της τέχνης από πρακτικές που τροφοδοτούν το apartheid και την γενοκτονία. Απευθύνει κάλεσμα σε κάθε συναδελφική φωνή από τον χώρο της τέχνης να πούν όχι σε διοργανώσεις που πραγματοποιούνται στο Ισραήλ ή στην Ελλάδα με τη συνεργασία Ισραηλινών φορέων. Λέγοντας όχι στο ξέπλυμα των εγκλημάτων μέσα από την τέχνη. Να πω εδώ ότι η προβολή της πολιτιστικής, ας πούμε, πλούτου του Ισραήλ, αυτή η προβολή, είναι μια συστηματική πολιτική πρακτική του Ισραήλ, ειδικά όταν εντείνει τις προσπάθειες εθνοκάθαρσης των Παλαιστινίων. Εδώ να κάνω και τη σημείωση, επειδή μιλήσαμε και για αντιφασισμό, εγώ είμαι αντιφασίστρια, αντιρατσίστρια, έχω συμμετάσχει σε πολλές ομάδες. Δεν θα συμμετείχα ποτέ σε ένα κίνημα το οποίο στρέφεται κατά ανθρώπων λόγω φυλής, ταυτότητας, φύλου κλπ. Το PTS λοιπόν είναι καθαρά αντιρατσιστικό, εναντιονόμαστε σε κάθε μορφή ρατσισμού, συμπεριλαμβανομένου του αντισημιτισμού και της ισχυρομοσπονδίας. Δεν στρεφόμαστε πουθενή ενάντια σε άτομα λόγω ταυτότητας, φύλου κτλ. Παρά μόνο βάσει της συνενοχής
για το τι σημαίνει μποϊκοτάζ. Λοιπόν, το μποϊκοτάζ είπαμε, είναι συγκεκριμένες εταιρείες, έτσι, μεταξύ των οποίων είναι και η Rimax, ας πούμε, που μπορεί να την έχετε και στη Λέσβο, με τις πωλήσεις ακινήτων. Έτσι, μιλήσαμε πριν για το Ισραήλ, ότι έχει αυτή την πολιτική της επικιστικής δημοκρατίας και όχι της ένταξης σε μια χώρα. Δεν έχετε δηλαδή για να ενταχθεί σε μια κοινωνία, αλλά για να την απικήσει. Έτσι λοιπόν και βλέπουμε και τη Rimax, η οποία συνδέεται κάπως με το Ισραήλ και είναι και εκείνη μέρος μποϊκοτάζ. Την πρωτοβουλία Not Take for Apartheid, που μποϊκοτάρουμε εταιρείες όπως την Intel και την Google, σε επόμενο στάδιο βέβαια να πούμε, γιατί σημαντικό είναι να πληγούν στρατηγικοί στόχοι που θα έχουν το μέγιστο οικονομικό αντίκτυπο στο Ισραήλ και θα πλήξουν την οικονομία του. Γι' αυτό και επιλέγουμε κάποιους συγκεκριμένους στόχους κάθε φορά, βάσει του διεθνούς κίνηματος BDS. Απόσυρση λοιπόν επενδύσεων. Τι σημαίνει το divestment, αυτό που λέμε. Απόσυρση εταιριών από τα κατεχόμενα παλαιστινιακά εδάφη. Ας πούμε, υπήρξαν εταιρείες του παρελθόν οι οποίες θα έβαλαν προσφορές για την κατασκευή του Τραμπ στην Ιερουσαλήμ. Με δική μας πίεση, επειδή το βγάλαμε προς τα έξω τώρα με τη δύναμη των κοινωνικών μέσων, έχουμε αρκετή δύναμη εμείς, η κοινωνία των πολιτών μας, που είναι η ανθρωπότητα, απέναντι στην μόνο περίεργη εμβολία των πολιτικής του κράτους. Με επιστολές λοιπόν καταφέραμε και αποσύραμε την προσφορά της ελληνικής εταιρείας από τα κατεχόμενα. Κυρώσεις. Τι σημαίνει αυτό? Πιέζουν τις κυβερνήσεις να σταματήσουν την συνεργασία και να επιβάλλουν κυρώσεις στο σιωνιστικό καθεστώς. Θα σημειωθεί εδώ ότι η συνεργασία με το σιωνιστικό καθεστώς είναι βαθιά. Έχουμε τις εγκαταστάσεις πολλών εταιριών Ισραηλινών στην Ελλάδα, μεταξύ των οποίων και της Elbit στην Καλαμάτα, η οποία προσφέρει την εκπαίδευση των πιλότων της ελληνικής αεροπορίας. Η συνεργασία μας επίσης είναι πολύ βαθιά και στην έρευνα, αλλά και στο πολιτιστικό τομέα για τον εξοραϊσμό. Εδώ πέρα, στο πολιτιστικό τομέα, έχουμε το πολιτιστικό δίκτυο για την Παλαιστίνη, που προσπαθεί να προβάλλει, ας πούμε, για παράδειγμα, στην περίπτωση του Νικολοπούλου, που ήταν να εμφανιστεί σε συναυλία στο Ισραήλ, μπόρεσε να αποτρέψει την συμμετοχή του και άλλων καλλιτεχνών. Λοιπόν, τι άλλο να πω, κανονικά έχω αρκετά πράγματα να πω, αλλά να αφήσω και λίγο χώρο για την κουβέντα. Να πω μόνο ότι η σιωπή είναι στενοχή και πρέπει να γίνουν πολλές συμφωνίες που οραματιζόμαστε με εκείνο τον κόσμο. Πρέπει λοιπόν να αλλάξουμε και σαν νοοτροπία. Εγώ πιστεύω ότι έχουμε αναλωθεί όλοι από αυτόν τον καταναλωτισμό και την εξατομίκευση ότι μπορούμε να ζήσουμε μόνοι μας. Όχι, δεν μπορούμε να ζήσουμε μόνοι μας. Είμαστε μέρος, είμαστε κοινωνικά όντα και μέρος ενός συλλογικού είναι. Μέρος μιας ανθρωπότητας. Γι' αυτό είπα ότι ο ρατσισμός στρέφεται ενάντια στην επιβίωση του ανθρώπινου είδους. Και ο σιωνισμός είναι ρατσισμός. Καταναλωτικό λοιπόν ακαδημαϊκό πολιτιστικό μποϊκοτάζ, άμεσες κυρώσεις κατά του Ισραήλ, ναι στην αυτοοργάνωση της κοινωνίας ώστε να μπορέσει να παρέμβει και να σταματήσει τα εγκλήματα, με δράσεις όπως το καράβι για τη Γάζα για το σπάσιμο της πολιορκίας της Γάζας, την παγκόσμια πορεία για τη Γάζα, τώρα το Global Support Flotilla, αλληλεγγύη φυσικά στο Τσάρο και στο Σαΐ που κρατούνται στις φυλακές του σιωνιστικού ορθώματος. Και να πω ότι στα πλαίσια του BDS έχουμε δημιουργήσει, μάλλον όχι εμείς, δεν έχουμε δημιουργήσει, προτείνονται από το διεθνές κίνημα BDS οι χώροι AFZ, οι οποίοι σημαίνουν AFZ σημαίνει Apartheid Free Zone, δηλαδή χώροι έμπρακτης αλληλεγγύης
επίσης να κάνουμε τα παράπονα στον διευθυντή του καταστήματος. Επίσης υπάρχουν περιπτώσεις που δεν το αναγράφουν καθαρά ότι είναι το τουριστική, αλλά αναγράφεται μόνο στη συσκευασία και όχι στα ταμπελάκια, το οποίο σημαίνει παραπλάνηση του καταναλωτή. Μπορείτε φυσικά όλες αυτές τις περιπτώσεις να τις αναφέρετε στο κεντρικό μας email. Το κεντρικό μας email είναι το info@bdsgreece.net. Θα υπάρχει και κάπου στα φυλάδια που έχει εκτυπώσει η Αλεξάνδρα για την εκδήλωση. Είναι πάρα πολύ σημαντικό η συμμετοχή όλων και πραγματικά δηλαδή χαιρόμαστε με τέτοιες εκδηλώσεις αποκεντρωμένες. Αυτό θέλαμε από την αρχή. Το BDS να γίνει πανελλαδικό, να έχουμε ένα δίκτυο τόπου στη Θεσσαλονίκη, στην Άρτα, έχουμε κόσμο να είναι εναλλακτικό. Τώρα και εσείς από τη Λέσβο, στην Κέρκυρα, δηλαδή παντού, ώστε να διευρύνεται περισσότερο η φωνή μας. Είναι πολύ σημαντικές και οι συνεργασίες με το τοπικό κίνημα, με το πανεπιστήμιο, με τα φοιτητές, με τις τοπικές αρχές, με τα καλλιτέχνες, οι μενεργάτες, όσο μας έχουν βοηθήσει, βγάλανε τα δικά τους ψηφίσματα μετά από συναντήσεις με το BDS στην Ελλάδα, αλλά και με διεθνείς εκπροσώπους του διεθνούς κινήματος BDS, βγάλανε τα δικά τους ψηφίσματα ότι δεν πρόκειται να συμμετέχουν στη μεταφόρτωση πολεμικού υλικού σε πλοία του προορισμού του Ισραήλ. Πολλά μπορούν να υποθούν, λοιπόν, πρέπει να υπάρξει συνεργασία για να σταματήσει αυτή η προσπάθεια εξάλληψης του πολιτισμού. Εδώ να σημειωθεί ότι τώρα έχουμε ξεκινήσει μια καινούργια εκστρατεία σε συνεργασία με συλλόγους αρχαιολόγων, γιατί το Ισραήλ προσπαθεί συντονισμένα να καταστρέψει και κάθε πολιτιστικό μνημείο, ας πούμε, που μπορεί να θυμίσει την Παλαιστίνη. Μαριέτα, αν μπορείς σιγά σιγά να το κλείνεις. Να ολοκληρώνουμε και θα βγει από την κουβέντα τα υπόλοιπα. Αυτό και να κλείσω με το ότι η ελευθερία της έκφρασης πλήττεται στην Ελλάδα και με τη συνεργασία της ελληνικής κυβέρνησης, γιατί έχουμε πολλές περιπτώσεις, ας πούμε, καταγγελιών από την πρεσβεία του Ισραήλ και ίσως δεν ξέρω τι είναι και από Ισραηλινούς στην Ελλάδα, ότι δεν μπορούμε να μιλάμε ανοιχτά. Εμείς όμως είμαστε εδώ για να υψώσουμε τις φωνές μας, για να πούμε όχι στο συντονισμό, όχι στο ρατσισμό, ναι στα ηθικής δικαιώματα για όλους. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και θα χαρώ να συζητήσουμε στη συνέχεια. Σε ευχαριστούμε και εμείς, Μαριέτα. Να πούμε εδώ ότι συντονιζόμαστε με το BDS σαν πρωτοβουλία. Ναι. Ότι στις αφήσεις δεξιά και αριστερά σας βλέπετε τις εταιρείες που πλουτίζουν από τη γενοκτονία του Παλαιστινιακού λαού. Μοιράστηκε ένα φυλάδιο που ενημερώνει και δεσμευόμαστε για τέτοιες δράσεις σε συντονισμό με το BDS σαν πρωτοβουλία άμεσα και θα καλέσουμε την τοπική κοινωνία να συμμετέχει. Επίσης, να πούμε ότι στις 15 Μαΐου που κλείνουν 78 χρόνια από την Νάκμπα και παγκόσμια αυτή η επέτειος είναι μια ευκαιρία να ξαναείμαστε στον δρόμο. Η πρωτοβουλία πάλι θα σας καλέσει σε μια κινητοποίηση στην πλατεία Σαφούς. Είναι 5η, 15 Μαΐου, στις 7 η ώρα, για να είμαστε πάλι σε αυτή την ενέργεια την κοινωνική όσο περισσότερη γίνεται. Οπότε προσπαθούμε να κρατάμε το θέμα ψηλά και ποιος θα μας μιλήσει τώρα? Οκ. Θάνα, έχεις το λόγο. Το μικρόφωνο σου είναι κλειστό. Για να μπούμε και στην... Τώρα σε ακούμε. Αν μπορείς λίγο πιο δυνατά. Κάντε λίγο ησυχία, σας παρακαλώ πολύ, για να δεν ακούγεται πολύ δυνατά. Συνέχισε, Θάνα. Ακούγεσαι μια χαρά. Απλά εμείς έχουμε κλείσει το δικό σου μικρόφωνο. Κλείνουμε το μικρόφωνο μας για να μην σου προκαλούμε πρόβλημα.
αλλά είναι παγκόσμιο και είναι πολύ σημαντικό να υπάρχει ένα χάρτη στον οποίο θα διάφορα μέρη από τον κόσμο. Θα ενημερωθεί τώρα και θα πούνε και οι χώροι που είναι στην Ελλάδα και είναι κάτι που είναι σε εξέλιξη. Οπότε, αν κάποιο κόσμο ενδιαφέρεται να ακούσει περισσότερο για αυτό το δίκτυο, αν γινόταν να κρατήσετε κάποια στοιχεία εκεί και μετά να μα τα δώσετε, σχεδιάζουμε να γίνει μια διαδικτυακή εκδήλωση που να γίνει ενημέρωση συγκεκριμένη για το πώ λειτουργεί, ποια είναι η στόχευση και πώ προσεγγίζουμε κόσμο που θέλει να βλέπει. Υπάρχουν κάποια αυτοκόλλητα με ένα λόγο και κάτι άλλο, μια άλλη επίση καμπάνια. Θα έπρεπε σε περισσότερε λεπτομέρειε, αλλά τώρα έχει περάσει η ώρα, οπότε θα το αφήσω αυτό απλά σαν πληροφορία. Λέγεται No Room for Genocide. Ουσιαστικά αυτό έχει να κάνει με τον τουρισμό. Επειδή είμαστε σε νησιά και οι δύο, καταλαβαίνω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αν κάποιο κόσμο ενδιαφέρεται συγκεκριμένα για αυτέ τι δύο καμπάνιε, θα γίνει το επόμενο διάστημα μια δικτύωση ευρωλή με Κρήτη, με Ρόδο, με Νήσιο, με Γάλλο, με Μιλέρο. Αυτά ήμουν πολύ σύντομη. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ και εμείς, Θάνα. Ευχαριστούμε πολύ. Νομίζουμε ότι είναι η στιγμή που θα ξεκινήσουμε λίγο τη συζήτηση και το διάλογο. Να κάνω μια πολύ σύντομη ενημέρωση, γιατί έγινε μια αναφορά σε συντρόφους από το Στόλο από τις 30 Απρίλη που έγινε η επίθεση από το Ισραήλ στον Στόλο Αλληλεγγύης, στην ελληνική ζώνη έρευνας και διάσωσης. Όλοι οι σύντροφοί μας αφέθηκαν στην Κρήτη, εκτός από δύο που ήταν κεντρικοί διοργανωτές του Στόλου, ο Τιάγκο Άβυλα και ο Σαΐφ Αμπουκέσεκ, απήχθησαν στο Ισραήλ, όπου και ξεκίνησαν κατά την κράτησή τους απεργία πείνας και μάλιστα ο Σαΐφ εδώ και, αν θυμάμαι καλά, 3 μέρες και απεργία δίψας. Σήμερα, πριν λίγες ώρες, ενημερωθήκαμε ότι οι σύντροφοί μας θα αφαιθούν ελεύθεροι, θα βγουν από τη φυλακή. Και αν όχι σήμερα, αύριο θα πάρουν το δρόμο και τις πατρίδες τους. Βραζιλία και Ισπανία. Και έχει να κάνει με το πρακτικό αποτέλεσμα των πιέσεων. Ανοίγουμε λοιπόν τη συζήτηση, να μην είναι τοποθετήσεις πάνω από 1 λεπτό, να είναι ερωτήσεις προς το πάνελ και να μπορεί να γίνει ένας διάλογος. Θα μαζέψουμε τις πρώτες 4-5 ερωτήσεις για να μπορέσουμε να απαντήσουμε και συνεχίζουμε. Μέχρι τι ώρα έχουμε... Έχουμε την αίθουσα, δεν υπάρχει πρόβλημα, πώς θα έχουμε εμείς. Θα βάλουμε ένα όριο για να... Ναι.